Σπύρος και ο κύριος Μινωσάτης. Δημήτρης, δεν ήξερα τα ονόματά σας. Από τον Αγροτικό Συνεταιρισμό. Ο κύριος Παπόγλου Γιάννης είναι γεωπόνος και έχει εργαστεί στα θερμοκήπια και στην περιοχή ως γεωπόνος, άρα ξέρει τα ζητήματα από άμεση επαφή. Και ο κύριος Κωνσταράκος Μίτσος, ο οποίος είναι γραμματέας. Πες το μόνος, Καρακώστας. Ο κύριος Καρακώστας, ναι, λάθος. Μίτσος, γραμματέας της Ένωσης Ελευθέρων Επαγγελματιών Γεωπόνων. Είναι και εκπρόσωπος του Συλλόγου Αγγλίας, ο πρόεδρος. Ναι, δεν ξέρω το ονοματεπώνυμό του. Κώστας Αρβανίτης. Ο κύριος Κώστας Αρβανίτης και ο Γιάννης Αθηναίος. Των επαγγελματιών που ασχολούνται με το Αγγλία. Έτσι. Θα ξεκινούσα με τον κύριο Γινοσάτη να μας... Θέλετε να ξεκινήσετε εσείς, κύριε Γινοσάτη, να μας πείτε ορισμένα ζητήματα. Θεωρώ ότι είσαστε ο πλέον μέσα στα ζητήματα και στα προβλήματα. Ή θέλετε να ακούσετε πρώτα κάπως τις εισηγήσεις και μετά να παρέμβετε. Ποιο είναι το ζήτημα που μπαίνει ανάμεσα στους αγρότες? Θα κλείσω εγώ να αναφερθώ εγώ για τα... Ωραία. Θέλετε να ξεκινήσετε εσείς, που είσαστε πιο μέσα από όλους μας ενδεχομένως. Πιθανό. Θέλετε να ανοίξετε το μικρόφωνο? Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας. Είμαι ο αντιπρόεδρος του Αγροτικού Συνεταιρισμού Μαραθώνα και εινοποιός Καρδία Σπύρος ονομάζομαι. Θέλω να ευχαριστήσω ο συνδυασμό του κ. Δελιβοριά για την πρόσκλησή του και να το συγχαρώ για την αγροτική μερίδα στη διοργάνωση για αγροτικά θέματα. Ήρθα σήμερα εδώ για δύο λόγους. Ο πρώτος είναι συμβολικός ως πρόσωπος του Αγροτικού Συνεταιρισμού Μαραθώνα. Εδώ δεν μιλάμε για μια απλή συντεχνία, αλλά για τα θεμέλια της αγροτικής πολιτικής του τόπου μας, της παραγωγικής του συγκρότησης και της οικονομικής του ευημερίας. Αν σταματήσουν να παράγουν οι αγρότες μας και παραζώσει ο κάποιος του Μαραθώνα, όλοι καταλαβαίνετε ότι δεν πρόκειται ποτέ να βγούμε από την κρίση. Δεν μπορούμε να πούμε καμιά ανάπτυξη για τον τόπο μας. Και ο δεύτερος λόγος που παρουσιάζουν ουσιαστικός. Γιατί εμάς τους αγρότες δεν μας ενδιαφέρει να πούμε συγκεκριμένες και αρολογίες, αλλά θέλουμε χειροπιαστά παραδείγματα, προτάσεις που θα καλυτερεύσουν τη ζωή μας και όχι λόγια του αέρα. Γιατί από αυτά έχουμε προτάσει. Αλλά σήμερα πρέπει να μιλήσουμε για την ουσία. Και ποια είναι η ουσία? Η ουσία είναι επειδή η χώρα βρίσκεται σε μια ατομική κρίση και εξαιτίας αυτού του γεγονότος δεν μπορεί ο αγροτικός κόσμος να παράγει. Και να παράγει αυτό που όλοι θέλουμε, πλούτο. Έτσι πρέπει να αρχίσουμε να δημιουργούμε προοπτική που σε αυτήν μπορεί να συμβάλλει ουσιαστικά η τοπική αυτοδιοίκηση. Και θέλω να γίνω πιο συγκεκριμένος. Μπορεί να υπάρχει προοπτική με αυτές τις μνημονιακές πολιτικές που αυξάνουν τους φόρους, που έχουν φτάσει στο σημείο της παραγωγής να είναι μεγαλύτερο από το κέρδος. Καταργούν την επιστροφή του ειδικού φόρου, μειώνουν το συντελεστή της επιστροφής του ΦΠΑ. Πετρέλαιο και ρεύμα έχει γίνει απαγορευτικό για τις καλλιέργειες. Τα υλικά παραγωγής απεισίαστα. Οι τράπεζες απειλούν, κατασχέτουν, διβαίνουν την αγροτική γη και τα σπίτια των αγροτών. Οι πολυεδομικοί περιορισμοί στην περιοχή για αγροτική ανάπτυξη μας περνάνε συνεχώς. Οι επιδοτήσεις είναι Αττική κομμένες. Μετά από μεγάλο αγώνα, προσπαθήσαμε και βάλαμε κάποιες πολύ μικρές ποσοστώσεις. Τα πριν των νέων αγροτών ανύπαρκτα. Με γνώμονα λοιπόν ότι η εκάστοτε δημοτική αρχή θα μπορούσε σε συλλογικό επίπεδο μαζί με τους φορείς της περιοχής, τον Αγροτικό Συνεταιρισμό καθώς και τον Αγροτικό Σύλλογο, να πιέσει την κεντρική εξουσία, προτείνω επιγραμματικά τα εξής. Ξέρετε, ο Μαραθώνας επί μακρόν τάζει φτηνά την Αθήνα με ποιοτικά και καλά πράγματα. Η κεντρική εξουσία όμως μας θεωρούσε το λαχανό κηπό της. Είναι αλήθεια αυτή. Ένας ωραίος λαχανόκηπος που εξυπηρετούσε τα συμφέροντά της ώστε να ταΐσει τους Αθηναίους τσάπα. Και συνεχίζουμε να το κάνουμε, δεν έχουμε σταματήσει.
Αυτό από μόνο του είναι ο μεγαλύτερος μοχλός πίεσης που μπορεί να έχει μια τοπική αυτοδιοίκηση. Η ΔΟΑΤ επιμακρών υδροληπτεί λόγω της λίμνης του Μαραθώνα εις βάρος των αγροτικών γεωτρήσεων, με αποτέλεσμα ο υδροφόρος ορίζοντας να έχει μειωθεί, η θάλασσα να άρχισε να εισέρχεται μέσα στις γεωτρήσεις, πράγμα κατάλληλο για τις αγροτικές καλλιέργειες. Σε συνεννόηση λοιπόν με την ΕΙΔΑ, θα μπορούσε η τοπική αρχή να πίεζε ώστε να παροχετευόταν με ακάθαρτο νερό, που ήδη κατεβαίνει ένας αγωγός και δίνει νερό στο κουπιλατοδρόμιο, το κάδο του Μαραθώνα. Ο αγροτικός συνεταιρισμός χρειάζεται ευγνωσία της εκάστοτε δημοτικής αρχής, ώστε να επιτύχει ευρωπαϊκά προγράμματα που θα μπορούσαν να τον εξυγχρονίζαν και να τον κάνουν καλύτερο για όφελος των αγροτών. Θα μπορούσαμε να δημιουργήσουμε μια κεντρική αγορά όλων αγροτικών προϊόντων τύπου δημοπρατηρίου. Το δημοπρατήριο είναι δύσκολο, αλλά μπορούσαμε τύπου δημοπρατηρίου. Θα μπορούσαμε να δημιουργήσουμε αγροτουρισμό εκμεταλλεύοντας τους αρχαιολογικούς χώρους σε σχέση με τις αγροτικές περιοχές που έχουμε. Π.χ. Λιμικό, η αμπελώνες του Λιμικού, ο τύπος του Μαραθώνα και άλλα πολλά. Νομίζω τα γνωρίζετε. Να προβάλλουμε τις πρότυπες αγροτικές μονάδες. Ξέρετε, είμαστε από τις μόνες περιοχές στην Ελλάδα που έχουμε τρομερές και πρότυπες αγροτικές μονάδες, που θα μπορούσαν κάλλιστα να έχουν προβληθεί. Να δημιουργήσουμε ένα τυποποιητήριο εκμεταλλευόμενο το όνομα του Μαραθώνα, εξάγοντας ποιοτικά προϊόντα, ώστε να δώσουμε πλούτο και πνοή στον τόπο μας. Φίλες και φίλοι, δεν θα σας κουράσω άλλο. Ας μην ξεχνάμε ότι σίγουρα υπάρχει μεγάλη απογοήτευση. Αλλά όλοι να έχουμε στο μυαλό μας και να το έχουμε καλά, ότι το μεγαλύτερο σκοτάδι είναι λίγο πριν την αυγή. Και τώρα είμαστε στο μεγαλύτερο σκοτάδι, ο αγροτικός κόσμος. Αλλά πιστεύω ότι όλοι μαζί μπορούμε να αλλάξουμε τα πράγματα. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την Γαλατεία. Μία φράση θα πω. Ο Μαραθώνας είναι ένας πλούσιος τόπος. Το πρόβλημα είναι πώς αυτός ο πλούτος θα εκφραστεί οικονομικά. Κάθονται τα λεφτά μέσα στα χωράφια, μέσα στις παραλίες, μέσα στα ανεκμετάλλευτα οικόπεδα και στα χέρσα και στις πιθανές καλλιέργειες που μπορεί να γίνουν. Το ενδιάμεσο δεν έχει ασχοληθεί κανένας. Δεν θα μακρηγορώ, δεν πρέπει να μακρηγορώ. Το λόγο στον κύριο Παπόγλου που θα μας μιλήσει με καινοτόμα προϊόντα, αν δεν κάνω λάθος. Καινοτόμες λύσεις ανάπτυξης νέων αγροτικών προϊόντων. Λοιπόν, τα νέα προϊόντα που μπορούμε να παράγουμε ή οι λύσεις που μπορούμε να δώσουμε μπορεί να είναι καινούριες με την υιοθέτηση νέων τεχνολογιών, είτε από το άνοιγμα νέων πωλήσεων και υλοποίηση νέων συνεργασιών. Βέβαια, όλα αυτά ίσως σας φαίνονται λίγο παράξενα, αλλά γίνονται ακόμα και στο Μαραθώνα. Υπάρχουν πολλές μονάδες που έχουν ξεκινήσει και υιοθετούν νέες τεχνολογίες. Όπως ας πούμε την ηλιοπονία, η οποία είναι μια πάρα πολύ καλή περίπτωση νέας τεχνολογίας, μειώνοντας πάρα πολύ το κόστος και των φαρμάκων και των λιπασμάτων και των εργατικών. Δεύτερον, μπορούμε να βρούμε νέες καλλιέργειες που να μας βοηθήσουν στο να ανταπεξέλθουμε να μπούμε σε καινούργιες παραγωγές και να ανταπεξέλθουμε σε όλες αυτές τις παλιές καταστάσεις που μας έχουν στεναχωρήσει. Μπορούμε να έχουμε τη συμβολιακή γεωργία. Τι σημαίνει αυτό? Είναι ένας καινούριος τρόπος όπου προτού πουλήσουμε έχουμε κάνει συμβόλαιο με κάποιους εμπόρους ή με κάποιες, όχι μόνοι μας, συνεταιριστικά, δηλαδή 4-5 παραγωγοί να έχουν την παραγωγή τους και να έχουν κλείσει ένα συμβόλαιο με κάποιους άλλους ανθρώπους ώστε το προϊόν προτού γίνει η παραγωγή τους να έχει πουληθεί. Αυτή είναι η λεγόμενη συμβολιακή γεωργία και γίνεται πάρα πολύ. Ιδιαίτερα σε αρωματικά φυτά, ακόμα και στα λαχανικά, γίνεται. Λοιπόν, το να βελτιώσουμε το κόστος παραγωγής των προϊόντων. Αυτό είναι λίγο
Κάπως σας ακούγεται λίγο περιοριστικό, αλλά μπορεί να γίνει. Βέβαια, όπως είπε και ο συνάδελφος εδώ πέρα από το συνεταιρισμό, το κόστος παραγωγής είναι πάρα πολύ. Ιδιαίτερα αν έχεις το ΦΠΑ στα λοιπάσματα τόσο υψηλό και στα φάρμακα, δεν μπορείς να ανταπεξέλθεις. Αυτό πρέπει να πιέσουμε ώστε το ΦΠΑ τουλάχιστον στους αγρότες να κατέβει πάρα πολύ για να μπορούν να ανταπεξέλθουν. Λοιπόν, και να προσπαθήσουμε όσο γίνεται να βελτιστοποιήσουμε τις υπάρχουσες καλλιέργειες. Επίσης, μπορούμε να μπούμε στη διαδικασία παραγωγής νέων προϊόντων, όπως είναι ας πούμε τα αρωματικά φυτά. Βέβαια, συνέχεια ακούτε για αρωματικά φυτά, αλλά δεν εννοούμε μόνο τα αρωματικά φυτά τα οποία μπορούμε να τα ξυλιάνουμε και να τα πουλάμε. Μπορούμε από τα αρωματικά φυτά να βγάλουμε πάρα πολλά εφαίρια έλαια τα οποία χρησιμοποιούνται στην αρωματοποιία. Οικονομικά μας ρήπηνα. Δεν μπορείς να αποστάξεις την περιοχή. Δεν μπορείς να αποστάξεις την περιοχή. Υπάρχουν εταιρείες στα Ινόφυτα που κάνουν την απόσταξη αυτή. Για το μαραθώνα μιλάμε. Ναι, ενώ η παραγωγή να γίνει εδώ και η απόσταξη να γίνει κάπου αλλού. Λοιπόν, υπάρχουν επίσης άλλα φυτά όπως είναι η κουμαριά, τα πατόμουρα, τα οποία μπορούν να παραχθούν στο μαραθώνα και υπάρχουν πολλά καλά αποτελέσματα. Ή ακόμα, θα σας πω κάτι ακόμα, ότι ας πούμε στην Λίμνο βγάζουν τσάι από τσουκνίδες, που σημαίνει ότι υπάρχουν πολλά πράγματα τα οποία η καινούργια δημοτική αρχή, εάν με τη βοήθεια κάποιων γεωπόνων δει κάποια προϊόντα, θα βοηθήσει πάρα πολύ την αγροτική ανάπτυξη του τόπου μας. Γιατί και εγώ είμαι από τη Νέα Μάχη και πονάω τη Νέα Μάχη και πονάω και το Μαραθώνα. Ναι. Αυτά είναι έτσι η εισαγωγή. Ωραία. Λοιπόν, πριν δώσω το λόγο στον κύριο Καρακώστα, το πέτυχα θέλω να πω ότι προσβλέπουμε κυρίως και στις δικές σας παρεμβάσεις από το ακροατήριο, γιατί έχουμε την ελπίδα να γίνει μια κουβέντα για όλα αυτά. Αλλιώς υπάρχει κίνδυνος να παραμένει μια κουβέντα μεταξύ ειδικών και ανταλλαγή μερικών απόψεων, που βέβαια ούτως ή άλλως είναι πολύ ενδιαφέρουσες. Κύριε Καρακώστα. Καλημέρα σας και σας ευχαριστώ για την πρόσκληση και για την επιλογή του θέματος που μου αναθέσατε να κάνω το σχεδιασμό μιας αγροτικής παραγωγής. Βέβαια, είχα στο μυαλό μου να πω κάποια πράγματα, με τσίγκλισε πάρα πολύ και έξυπνα ο εκπρόσωπος των αγροτικών εδώ, ο οποίος έβαλε το σύνολο ουσιαστικά των θεμάτων με καθοριστικό τρόπο. Ένα ζήτημα είναι ο ρόλος της τοπικής αυτοδιοίκησης και οι δυνατότητες που έχει η τοπική αυτοδιοίκηση να επέμβει σε αυτό το σχεδιασμό. Υπάρχει αυτός ο ρόλος, δεν υπάρχει, μπορεί να αποκτηθεί και οι παρεμβάσεις που μπορεί να κάνει ποιες είναι και προς ποια κατεύθυνση. Αυτό είναι ένα ερώτημα που πρέπει να απαντηθεί, που εμέσως είναι σαφώς από τα αιτήματα που έθεσε. Για να δούμε λοιπόν καταρχήν τον σχεδιασμό αυτό καθ' αυτό. Ένα ερώτημα που τίθεται σε αυτή τη χώρα και ειδικά στην αγροτική παραγωγή και ειδικά με κάποια μοντέλα σύγχρονα φιλελεύθερης πολιτικής, δηλαδή που προσεγγίζουν ας κάνει ο καθένας ό,τι θέλει και αν τα κάνει καλά θα του πούμε μπράβο, αν αποτύχει ας πάει στο γυάλι. Ενώ παλιότερα δεν υπήρχε αυτή η αντίληψη σε ένα κοινωνικό κράτος, σε ένα σωστό οργανωμένο κράτος, το οποίο οφείλει να προβάλλει λύσεις, εντός της οποίας λύσεις, της γενικής λύσης, θα ενταχθεί ο κάθε παραγωγός για να μπορεί να μην αποτύχει. Δεν μπορεί να πηγαίνουμε σαν κοινωνία μπροστά με τον κίνδυνο να τολμήσουμε να επιχειρήσουμε, να τολμήσουμε να κάνουμε κάτι και να έχουμε πιθανότητες αποτυχίας 50% και πλέον. Αυτό είναι παραλογισμός για μια κοινωνία. Οδηγείται στην αυτοκαταστροφή της. Είναι τα μοντέρνα μοντέλα της φιλελεύθερης ανάπτυξης
της παραγωγής και της κοινωνίας και της οικονομίας, τα οποία προσεγγίζουν και σε μια ζούγκλα. Δηλαδή, όποιος μπορεί να φάει τον άλλον, τον έφαγε, ή άλλοι στην γέρα. Ο σχεδιασμός λοιπόν απαιτείται στον αντίποδα μιας τέτοιας πολιτικής. Στην Ελλάδα είχαμε έναν σχεδιασμό. Ας τον κρίνει ο καθένας αν ήταν καλός ή κακός. Παλιότερα. Πολύ παλιότερα. Δεν έδωσε το σύνολο των θετικών του αποτελεσμάτων. Για άλλους λόγους που δεν θα τους εξετάσω. Κάποια όμως αποτελέσματα έδωσε. Υπήρχε παραδείγματος χάρη ένα πιστωτικό σύστημα που χρηματοδοτούσε. Με κακούς όρους θέλετε, με λάθος τρόπο θέλετε, αλλά περιπτώσει υπήρχε και το έκανε. Τώρα δεν υπάρχει αυτό. Πώς θα χρηματοδοτηθεί ένας τομέας της οικονομίας? Αναπτύσσω προϋποθέσεις του σχεδιασμού, διότι με τσίγκλισε πάρα πολύ ο αγρότης ο οποίος έθεσε αυτό το ζήτημα. Εάν δεν υπάρχει χρηματοδότηση σε έναν τομέα, δεν μπορεί να υπάρχει πρόοδος από το τομέα, θα υπάρχει καταστροφή. Τυχαία λοιπόν δώσαμε την Αγροτική Τράπεζα στο ΣΑΛΑ? Προφανώς όχι. Μήπως δεν έχουν μυαλό να καταλάβουν ότι η αγροτική παραγωγή χωρίς κεφάλαιο κίνησης θα καταστραφεί? Προφανώς και το ξέρω. Μήπως το θέλουνε? Μάλλον οδηγούμαστε στο συμπέρασμα ότι το θέλουν. Αυτές οι συγκεκριμένες πολιτικές. Απέναντι σε αυτές τις πολιτικές, οφείλουν οι ίδιοι οι φορείς των αγροτών, οι ίδιοι οι αγρότες, οι σύμμαχοί τους, αλλά και οι φορείς της τοπικής αυτοδιοίκησης, τουλάχιστον στις περιοχές που είναι αγροτικές, είτε κατά 80%, είτε κατά 50% ή και κατά 20%, να το λάβουν σοβαρά υπόψη. Να λοιπόν μια σχέση της τοπικής αυτοδιοίκησης με την αγροτική παραγωγή. Ερώτημα. Είναι δυνατόν να αναπτυχθεί εδώ? Τι έδαφος έχουμε? Τι ιστορία έχουμε? Είναι γεωργική ιστορία του παράδοση? Ήδη απαντήθηκε από τον αγρότη. Τροφοδοτούσε και συνεχίζει να τροφοδοτεί το μεγαλύτερο αστικό κέντρο της χώρας με αγροτικά προϊόντα. Παλιότερα, νομίζω ότι στην περιοχή υπήρχε κτηνοτροφία, αγελαδοτροφία, που τροφοδοτούσε επίσης το αστικό κέντρο. Και από τον Ασπρόπυργο και από εδώ. Έρχονταν το γάλα παλιά στην Αθήνα στη δεκαετία του 60. Καταστράφηκε. Αναπτύχθηκε ένας άλλος τομέας των κυπευτικών της ανθοκομείας. Υπάρχει ιστορία, υπάρχει τεχνογνωσία, υπάρχει μια δυνατότητα εξαγωγής σε μια τεράστια αγορά αυτής της παραγωγής. Αυτά είναι συγκριτικά πλεονεκτήματα και προϋποθέσεις της περιοχής. Το ερώτημα στην τοπική αυτοδιοίκηση και το ερώτημα στους πολίτες. Αγαπητοί μαραθωνίτες, νεομαγριώτες, λιώτες κτλ. Θέλετε να διατηρήσετε την γεωργική σας γη ως τέτοια? Ή θέλετε να κάνετε εργοστάσια, διαστημόπλια, βίλες, λιμάνια, δεν ξέρω τι θέλετε? Αυτό είναι μια απάντηση που πρέπει να δοθεί εκ των προτέρων. Η εισαγωγή που έκανε ο αγρότης εδώ ήταν σαφέστατη. Εάν απολωτριώσουμε την αγροτική παραγωγή και συνακόλουθα την γεωργική γη, δηλαδή τη γη που μπορεί να μας δώσει γεωργικά προϊόντα, και κατ' επέκταση την ιστορία, την τεχνογνωσία, την εμπειρία, μία κοινωνία δεν επιβιώνει. Τι δεν ήταν το ερώτημα και η απάντηση που έδωσε. Εξ αυτού και μόνο συνάγεται το συμπέρασμα ότι στο βαθμό που έχουμε μία αξιόλογη γεωργική γη, η οποία είναι δεδομένη για το μαραθώνα ιστορικά, οφείλω να τη διατηρήσω ως χώρο μεθόδου. Αυτό τι σημαίνει για την πολιτεία? Ότι πρέπει να την ορίσει. Να θέσει δηλαδή το χωροταξικό ζήτημα και να πει: εδώ έχουμε μία γη υψηλής παραγωγικότητας, όπου οι δράσεις είναι 1, 2, 3, 4 και μόνο γεωργικές. Τελεία και πάμε. Δεν μπορώ να έρθω να χτίσω εργοστάσιο, δεν μπορώ να κάνω το Α, δεν μπορώ να κάνω το Β, που είναι εκτός αυτού του πλαισίου. Να λοιπόν ένας ρόλος της τοπικής αυτοδιοίκησης που θα έπρεπε να συζητάμε όλοι οι μαραθωνίτες σήμερα και όλοι οι υποψήφοι περιφερειάρχες, αντιπεριφερειάρχες, δήμαρχοι κτλ. Αν με σαφήνεια θα περιφρουρήσουμε την γεωργική γη και όχι να κάνουμε ό,τι θέλει ο καθένας. Τα συγκριτικά πλεονεκτήματα είναι δεδομένα για μένα στην περιοχή του μαραθώνα της αγροτικής παραγωγής.
το ότι απέχετε 40 χιλιόμετρα από την Αθήνα είναι ευνοϊκός όρος. Δεν υπάρχει πόλη στην Ευρώπη όπου το μοντέλο, ένας Ολλανδός οικονομολόγος πόρεσε ότι γύρω από τα μεγάλα αστικά κέντρα τα οποία πρέπει να τροφοδοτούνται σε άμεσο χρόνο με φρέσκα προϊόντα, όχι κονσέρβα προϊόντα, θα πρέπει να εκτείνονται σε μια ακτίνα με καλό οδικό δίκτυο της τάξης των 100 χιλιόμετρων. Το πολύ. Με οδικό δίκτυο δηλαδή. Έρχομαι λοιπόν ότι επανέρχομαι στην απάντηση του ερωτήματος. Τι σχεδιασμό πρέπει να κάνει ένας Δήμος για να διατηρηθεί αυτή η δραστηριότητά του, για να αναπτυχθεί αυτή η δραστηριότητά του. Θα τα δούμε. Τι επιμέρους περιέχει ένας τέτοιος σχεδιασμός. Παραδείγματος χάρη. Υπάρχουν δρόμοι αγροτικοί. Υπάρχουν δίκτυα αγροτικά να πάει να εμπορεύουν, παραδείγματος χάρη παντού, σε κάθε γεωργική εκμετάλλευση. Υπάρχει νερό για να ποτίσουμε. Υπάρχει σύστημα αποκομιδής των πλαστικών. Δεν τα καίμε όπου να είναι και μολύνουμε το περιβάλλον και δημιουργούμε επιπρόσθετα προβλήματα και μολύνουμε και το προϊόν της γεωργικής παραγωγής. Πού πηγαίνουν τα απορρίμματα, οι αποκλήσεις των λιπασμάτων, των φαρμάκων κτλ. Τι σχεδιασμός υπάρχει. Αυτό είναι ένα ερώτημα. Οφείλει λοιπόν η αγροτική τάξη εδώ, ο σύλλογος, ο δήμαρχος, οι φορείς και οι δομές να στρατευτούν για να υλοποιήσουν τις αναγκαίες υποδομές σε αυτό το επίπεδο για την δικαιάλεση, ούτως ώστε να μπορεί ακόλυτα να αναπτύσσεται η γεωργική παραγωγή. Το δεύτερο προϋπόθεση. Καλά, ο αγρότης παράγει. Πράγματι. Μπορεί να ενσωματώσει μια παραπάνω αξία συσκευάζοντας το προϊόν του, επεξεργάζοντας το προϊόν του, μεταφέροντας το προϊόν του, πουλώντας το προϊόν του. Ο ρόλος της τοπικής αυτοδιοίκησης, ο ρόλος του συνεταιρισμού. Έχουμε σωστές αποθήκες, σωστά συσκευαστήρια, σωστές μονάδες επεξεργασίας του κάθε προϊόντος. Όχι. Είναι. Αυτό είναι ένα δεύτερο ερώτημα του σχεδιασμού. Δηλαδή το να παράξω ένα προϊόν και να το πετάξω, σαν πακόξω. Να λοιπόν, ένα άλλο καθήκον που έχουμε να θέσουμε στον εαυτό μας και να το επιλύσουμε και σαν άτομα, και σαν συλλογικότητες, και σαν φορείς, και σαν τοπική αυτοδιοίκηση. Κάνω μια παρένθεση και λέω ότι ναι, η εξουσία στη στιγμή αυτή της άμεση του πρώτου βαθμού της τοπικής αυτοδιοίκησης του Δημάρχου εμποδίζονται από το πλέον κράτη. Σε πάρα πολλά σημεία. Το αναγνωρίζω αυτό. Αλλά μια πολιτική μάχη, μια αγωνιστική διεκδίκηση των κατοίκων και των φορέων της τοπικής αυτοδιοίκησης απέναντι στην κεντρική εξουσία μπορεί να πάρει τέτοια καθήκοντα, τέτοιες αρμοδιότητες, είτε από το δεύτερο βαθμό της περιφέρειας, στο βαθμό που δεν μας ικανοποιεί και δεν μας εξυπηρετεί, γιατί είναι σε πιο μεγάλη απόσταση, πόσο μάλλον και από τις κεντρικές εξουσίες του Υπουργείου Γεωργίας. Είναι αλήθεια αυτό που άκουσα, αν το κατάλαβα καλά, ότι ένα σύνολο προγραμμάτων και του προηγούμενου πακέτου, παραδείγματος χάρη νέους αγρότες, δεν επιτρέπονται στην Αττική. Και σαν σωματείο εμείς δώσαμε μάχη τότε, γιατί αποκλείεις. Το να μου αποκλείσει την Αθήνα το καταλαβαίνω. Δεν υπάρχει αγρότη στην Αθήνα. Αλλά να μου αποκλείσει την Αττική, δηλαδή δεν υπάρχει αγροτική παραγωγή στην Αττική, και όμως κάποιοι εγκέφαλοι, κάτω από κάποιες σκοπιμότητες, θέλανε να μην υπάρχει γεωργία στην Αττική. Αυτό ήταν η στόχευσή τους. Να μην αναπαραχθεί δηλαδή η εμπειρία, η γνώση και βεβαίως η παραγωγική διαδικασία σε όλο το κόσμο. Μα γιατί? Μα γιατί θέλανε να αναπτύξουν τον τουρισμό. Απλούστατα. Θέλανε λοιπόν να στρέψουν τουλάχιστον σε αυτό το χώρο εδώ και κάπου αλλού τα πράγματα. Για την άλλη είδους αξιοποίηση της γης. Και αυτό το βλέπουμε και τακτικά όταν μιλάνε κάποιοι για αξιοποίηση της γης. Σημαίνει απαξία της γης στο ρόλο που έπαιζε χθες και σήμερα. Μην μας φεύγουν τέτοιες έννοιες από το μυαλό, να αξιοποιήσω. Τι θα πει αξιοποιώ, δηλαδή χθες δεν αξιοποιεί το μαραθώνας. Σε έναν τομέα. Γιατί να μην αξιοποιηθεί στον ίδιο τομέα.
και να είναι και κερδοφόρος. Παρόλο ότι η έννοια κερδοφορία δεν με ενδιαφέρει, με ενδιαφέρει ο άνθρωπος που εργάζεται στη γη να έχει εισόδημα. Ένα ικανό εισόδημα που να μπορεί να αναπαράξει την εργασία του, να ζήσει την οικογένειά του και να προσβλέπει το μέλλον. Με αυτή την έννοια λοιπόν αξιοποιείται η γη. Γιατί λοιπόν να την απαξιώσουμε σε αυτό το τομέα και τάχατες να την αξιοποιήσουμε σε έναν άλλο τομέα που δεν ξέρουμε και τη βιωσιμότητά του αν θα είναι μετά από 10, 20, 30 χρόνια. Για να το καταλάβουμε αυτό. Και να σας φέρω ένα παράδειγμα, κάποτε τα Πατήσια ήταν μια έξοχη περιοχή της Αθήνας. Σήμερα τα Πατήσια είναι μια υποβαθμισμένη περιοχή και η ξέρει. Έτσι, να καταλάβουμε δηλαδή ότι μια αξιοποίηση μιας περιοχής δεν είναι έτσι μια κουβέντα και μια εφήμερη διαδικασία. Αν λοιπόν ο μαραθώνας αξιοποιείται στο 20%, στο 30%, ως γη υψηλής παραγωγικότητας, ως αγροτικό κοινωνικό στρώμα το οποίο παρήγαγε προϊόντα ποιότητας και που σε σύντομο χρονικό διάστημα τάιζε τον Αθηναίο. Γιατί λοιπόν να το απαξιώσουμε? Λίγο που μαχαίρι. Βεβαίως είναι λίγο που μαχαίρι, αλλά πάντα κάνουμε επιλογές της κοινωνίας. Αλλά και σαν άτομα κάνουμε επιλογές. Και συνεκτιμούμε τα ζητήματα στην επιλογή μας. Και λέμε θα πάμε έτσι ή θα πάμε αλλιώς. Σε αυτή τη χώρα προχωράμε έναν δρόμο. Έχει γίνει κάποιες επιλογές. Ήταν σωστές αυτές οι επιλογές που έχουμε κάνει μέχρι τώρα? Εάν δεν είναι σωστές και εκ των πραγμάτων αποδεικνύονται λαθεμένες, τότε να τις αλλάξουμε. Κατανοώ κάποιον ο οποίος έρχομαι εγώ ο πλούσιος και λέω σου κουνάω τα λεφτά και σου λέω έλα να σου αγοράσω τα 5, 10, 20 στρέμματα χωράφι για να τα κάνω βίλα ή να τα κάνω κάτι άλλο και σου δίνω αρκετά λεφτά. Με σημερινή αξία, όπως είχαν τα λεφτά πριν την κρίση και που σήμερα βλέπετε αλλάζουν, του πάρουν τα πράγματα. Τι κέρδισα? Έχασα. Έχω την άποψη. Είναι προτιμότερο να αναπτυσσόμαστε step by step που λένε και οι Έλληνες. Βήμα-βήμα. Παρά να κάνουμε επιλογές αλμάτων προσωρινές για ένα εφήμερο κέρδος, κερδοφορία, η οποία μέσα σε λίγα χρόνια θα απαξιωθεί και αυτή η ίδια η κερδοφορία. Κλείνω αυτή την παρένθεση. Και θέλω να πω ότι υπάρχει ένα σοβαρό ζήτημα σε όλη τη γεωργία στην Ελλάδα, που ανέφερε ήδη ο πρόσωπος, όπου υπάρχει ένα θέμα κόστος παραγωγής, ο οποίο είναι υψηλό και συμπιέζει πλέον το εισόδημα, την κερδοφορία, όταν οι τιμές που θα βγουν στην αγορά παίρνουν και μια κατρακύλα. Και αυτό απαξιώνει την εργασία. Εκεί είναι το κομβικό σημείο της όλης της πόλης. Αυτό ξεπερνιέται με δύο τρόπους. Ο ένας τρόπος είναι ο ίδιος ο παραγωγός, το κομμάτι της παραγωγικής διαδικασίας όπου έχουμε εισρωές, φάρμακα, λιπάσματα, νερό, ενέργεια κτλ. Ζωοτροφές. Θα πρέπει η ίδια η πολιτεία, αναφέρθηκε η λέξη, να μειώσει αυτό το κόστος το κομμάτι που την αφορά. Και τα δύο μεγάλα κομμάτια που την αφορούν την πολιτεία είναι το ΦΠΑ, η φορολογία δηλαδή να το πω έτσι, και η ενέργεια, διότι είναι μονοπωλιακή διαδικασία, είτε είναι πετρέλαιο είτε είναι ηλεκτρικό ρεύμα. Από τα γενικά στοιχεία όλης της χώρας, θέλω να σας πω τρία νούμερα. Το συνολικό αγροτικό προϊόν πρωτογενών παραγωγής είναι κοντά στα 10,5 δις. 11, κάπου εκεί, πάρτε. Οι συντελεστές εκτός της εργασίας, μιας εργασίας υπάρχει μέσα, κοντά είναι στα 5,5 με 6 δις. Αυτό είναι. Στα 6 δις ώρα, που είναι το κόστος, ας πούμε, του πρωτογενών. 2 κονδύλια οι ζωοτροφές είναι κοντά στα 2 δις, 1,8. 1,8, μπράβο, να ξέρετε, δεν τα θυμάμαι και καλά. Και άλλο τόσο είναι η ενέργεια, το πετρέλαιο κτλ. Αντιλαμβάνεστε δηλαδή ότι το 60% είναι δύο πράγματα.
Το ένα είναι μονοπωλιακό. Υπάρχουν και τα άλλα τα οποία μπορούν να συμβιώσουν. Ένα λοιπόν κομμάτι, για να είμαι ακριβώς, είναι ευθύνη της πολιτείας. Ένα δεύτερο κομμάτι όμως είναι ευθύνη των διάφορων άλλων παραγωγών που συμβάλλουν. Βιομήχανοι, βιοτεχνίες κτλ. Υπηρεσίες. Εδώ μπορούν οι αγρότες με τον συνεταιρισμό τους, και αν κατάλαβα καλά, ζητείτε βοήθεια από την τοπική αυτοδιοίκηση. Και εδώ πρέπει να δοθεί, κατά την άποψή μου, από την τοπική αυτοδιοίκηση βοήθεια. Τεχνογνωσία. Έχει και ο πόνο, παραδείγματος χάρη, ο Δήμος για τους κήπους. Έχει κάποιο γεωπόνο που κάτι θα διευθύνει. Όπως έχει πολιτικό μηχανικό, όπως έχει πολιτικολόγους, όπως έχει διάφορους διόφωνους. Γιατί λοιπόν να μην αυξήσει κάπως τη βοήθειά του προς αυτόν τον τομέα? Ένα το πράγμα. Αλλά και ο ίδιος ο συνεταιρισμός πρέπει να συμβάλλει. Δεν ξέρω τι. Ο Δήμος δεν έχει μελετητές. Δεν ξέρω. Δεν το ξέρω εγώ. Εγώ τοποθετούμε πώς μπορεί θεσμικά η τοπική αυτοδιοίκηση μέσω κάποιων υπηρεσιών να βοηθήσει αυτόν τον τομέα. Όπως και τους άλλους τομείς δηλαδή. Μπορεί, θεωρητικά και πρακτικά, μπορεί το νομικό της πλαίσιο σε έναν βαθμό της το επιτρέπει. Αλλά αυτό θα πρέπει να γίνει με μια σχέση συνεργασίας. Αν δεν υπάρχει σχέση συνεργασίας, θα ατονίσει η προσπάθεια και του όποιου διοικητικού, τοπικού αυτοδιοικητικού άρχοντα προς την κατεύθυνση αυτή. Θα ατονίσει. Ας πούμε και τον ένα. Αν δεν έρχεται ο αγρότης, αν δεν έρχεται ο σύλλογος, αν δεν υπάρχουν δηλαδή προϋποθέσεις συνεργατισμού, αν δεν υπάρχουν οι προϋποθέσεις ότι το καλό που θα προσφέρει η τοπική αυτοδιοίκηση θα διαχέεται και στον τελευταίο αγρότη, και όχι στον έναν αγρότη ή στους 5 αγρότες ή στην γλυκατάδε αγρότες ή στην κατηγορία παραγωγής ανθέων και όχι υπευτικών αγρότες, τότε αυτά τα πράγματα διαμορφώνουν κακές συνεργατικές διαδικασίες και ατονούν. Έχει συμβεί σε αυτή τη χώρα με τους συνεταιρισμούς. Οι συνεταιρισμοί στη χώρα μας σήμερα φαίνονται αποτυχημένοι. Η έννοιά τους όμως δεν είναι επουδενή, ειδικά του συνεργατισμού, αποτυχημένοι. Σε όλο τον κόσμο. Εμείς καταφέραμε να ρίξουμε την καλάρα με το άλλα και να το χύσουμε, αφού πολύ καλά τη γεμίσαμε. Αυτό είναι μια άλλη συζήτηση βεβαίως που δεν αφορά, ή μάλλον αφορά όλη την κοινωνία. Δεν αφορά τη σημερινή μας συζήτηση. Έχουμε λοιπόν, αν μπορεί η αυτοδιοίκηση να βοηθήσει τη συλλογικότητα, τις λέω έτσι, συλλογικότητα των αγροτών και κατά τομέα αλλά και όλοι μας, ούτως ώστε να υπάρχει ένα δίκτυο διακίνησης ενιαίο. Ένα δίκτυο ενιαίο διακίνησης. Μπορεί να βοηθήσει το δίκτυο. Υπό την προϋπόθεση ότι το αποδέχονται οι αγρότες. Διότι αν ο κάθε αγρότης θέλει από μόνος να πάει να κάνει deal με τον τάδε για να κερδίσει περισσότερα και να χάσει ο άλλος, τότε να είστε σίγουροι θα χάσουν και οι μέτροι και οι μέτροι. Αυτό είναι ηλίου φαϊνότερο. Εάν θέλει μόνος του να πάει τα προϊόντα στη λαϊκή αγορά ή στην τάδε αγορά, τη λαχαναγορά, εμπαστός ή ξέρω πού, σαφώς σε μια πρώτη φάση θα επιδιώξει να κερδίσει. Πιθανώς και να κερδίσει, αλλά πατροχρόνια το μόνος σου σε αδυνατεί. Διότι ούτε τον όγκο της παραγωγής έχεις, ούτε την ποικιλότητα της παραγωγής έχεις. Και πάμε όταν πήγα να κάνω ως πάλι μία συνεργασία με μία μεγάλη αλυσίδα σούπερ μάρκετ, μου έδωσε ένα κατάλογο κυπευτικών, 45 των αριθμών, και δίπλα μου έγραφε την εβδομαδιαία απέτηση από το Μαρούλι, το Μαϊντανό, τον Άνθο κτλ. Όταν έκανα τους υπολογισμούς, ξέρετε ότι επρόκειτο σε εβδομαδιαία βάση χιλιάδες στρέμματα να δραστηριοποιούνται για αυτή την αλυσίδα. Χιλιάδες στρέμματα. Τα έχει κανείς και να βγάζει και τα 45. Προφανώς όχι. Άρα τι χρειάζεται? Μία συνεννόηση, μία διαδικασία σχεδιασμού, συμπαραγωγής, για να μπορεί να είναι επιτυχημένο αυτό το μοντέλο. Αυτός λέγεται σχεδιασμός. Αν δεν είμαστε σε θέση να τα καταφέρουμε, καταρχήν να τα αποδεχτούμε, να τα συμφωνήσουμε, να καταλάβουμε ότι έτσι κερδίζουμε. Η επίκληση συνεργασίας με οποιοδήποτε άλλο με τις μονάδες. Όταν λοιπόν το είπε κείμενο, οι αγρότες
Θα πρέπει να κάνουμε αυτό το πράγμα, ούτως ώστε να έρθει αρρωγός η τοπική αυτοδιοίκηση και να συμπαρασταθεί στα συγκεκριμένα αυτά αιτήματα. Και με τεχνογνωσία και με την δυνατότητα που της έχει η εξουσία, διότι είναι μια μορφή εξουσίας, μικρή αλλά είναι εξουσία, και γιατί όχι και με χρήματα, όχι άμεσα, δεν είναι τράπεζα, αλλά μπορεί να προσφέρει, να χρηματοδοτήσει υπηρεσίες, να φτιάξει έργα. Γιατί λοιπόν να κάνουμε, παραδείγματος χάρη, άκουσα ότι εδώ το νερό στην Ευρώπη το έχουν με τρύπες. Γιατί Το νερό, το νερό. Το νερό παντού. Αντί. Γιατί να μην υπάρχει δίκτυο διανομής. Ένα αρνητικό έργο χρειάζεται. Απλά. Υπάρχει. Γιατί δεν δουλεύει. Καταλαβαίνουμε αυτό που πήγα το δρόμο. Γιατί δεν. Με συγχωρείτε, όταν λέμε δίκτυο διαδομής, εμείς οι γεωπόνοι, εμείς φτιάχνουμε τη μικρή μονάδα όπου θα έχει μια βάνα μπροστά. Και τώρα που κάνουμε κάνω εγώ μια μελέτη, μπαστώσει στα αλβανικά σύνορα πάνω σε μια περιοχή ακραία, τη βάζω ένα 25 στρέμματα. Με 3 τέτοιες, ότι είναι μικρά τα κομμάτια εκεί. Και υπολογίζουμε τις πιέσεις, τα κόστη κτλ. Την ελευθερία παροχής νερού ανά 25 στρέμματα. Που σημαίνει ότι βγαίνει ένα διάβολος εδώ πέρα, ο οποίος έχει την πίεση του την κανονική, ανά πάσα στιγμή του 24ωρου, και ο κάθε αγρότης είτε με πρόγραμμα είτε χωρίς πρόγραμμα βάζει το αυτόματο του δίκτυο και παίρνει νερό. Και μιλάμε για 6.500 στρέμματα εκεί που μελετάμε. Και έχουμε κάνει μελέτες χιλιάδες και για πολύ περισσότερα στρέμματα. Και για 70.000 στρέμματα κάνουμε μελέτη τώρα στον Ελιάκο να πάρουμε. Υπάρχουν οι δυνατότητες. Τα έχουμε κάνει αυτά. Γιατί δεν δουλεύουν τόσο μαραθώνα και το έχουμε το νερό να φύγει. Δεν είναι αρνητικό δίκτυο αυτό, είναι κάτι άλλο δίκτυο. Να λοιπόν πώς η τοπική αυτοδιοίκηση πολιτικά μπορεί να πιέσει την περιφέρεια, διότι την αρμοδιότητα της περιφέρειας αυτή να βγάλουν λεφτά, γιατί κάθονται τα λεφτά από την προηγούμενη περίοδο ο κύριος Περιφερειάρχης, ο κύριος Γούρος, κάποια χρήματα τα έχει στην άκρη για να κάνει την όποια πολιτική θέλει, για την χαρά του. Αλλά να λοιπόν που αντιλαμβάνομαι εγώ που δεν το ήξερα, ότι στο Μαραθώνα δεν υπάρχει σύγχρονο δίκτυο διανομής νερού. Αυτό η τοπική αυτοδιοίκηση σε συνεργασία με τους αγρότες μπορεί να το απαντήσει. Ούτως ώστε να μειωθεί το κόστος. Και με πίεση στην ΕΙΔΑΠ. Δεν έχει δουλειά η ΕΙΔΑΠ. Η ΕΙΔΑΠ τι δουλειά έχει η ΕΙΔΑΠ. Στατιστικά. Αφού με υδρολογική τόσα χρόνια εις βάρος των δίκτυων νερών. Δεν κρίνω το εις βάρος. Εγώ κρίνω ότι εδώ πρέπει να γίνει μια μελέτη, να μελετηθεί το υδατικό ισοζύγιο της λεκάνης απορροής. Η ΕΙΔΑΠ θα πάρει το νερό της. Παντού υπάρχει η ΕΙΔΑΠ, παντού υπάρχει η ΔΕΗ, παντού υπάρχουν φράγματα και γίνεται κατανομή νερού. Στην ΕΙΔΑΠ έχουμε πάει νερό και από το μόνο. Το πώς θα πάρω εγώ νερό, είτε υπόγεια, αυτό θα το βρει ο μελετητής. Τι νερό χρειαζόμαστε, για πόσα στρέμματα χρειαζόμαστε, γίνεται μελέτη συγκεκριμένη. Και λέμε τόσα κυβικά μέτρα το στρέμμα για αυτή την καλλιέργεια. Εκείνη την περίοδο, την άψη που είναι ο Ιούλιος. Παίρνω σε τεχνικά συστήματα, γιατί προκαλούμε από τον αγρότη. Αλλά υπάρχουν εδώ κάποια αιτήματα για μια παράκληση να κλείσει λίγο ένα στυλ για να εκτεθούν ερωτήματα. Κάποιοι θέλουν να φύγουν, δεν έχουν πολύ χρόνο. Άρα λοιπόν υπάρχει το ζήτημα του κόστους, να το κλείσω αυτό και επανερχόμαστε μετά. Υπάρχει το ζήτημα του περιβάλλοντος, ότι μια παραγωγική διαδικασία θα πρέπει να γίνεται με τέτοιους τρόπους τεχνολογικούς, ούτως ώστε και να μειώνουμε το κόστος, αλλά και να μην δημιουργούμε προβλήματα στο περιβάλλον. Να μην είμαστε μονόπατοι σε αυτά τα ζητήματα. Συνεπώς, για να κλείσω, απαιτείται μία χωροταξική απάντηση στο πρόβλημα. Τι κάνουμε με τη γεωργική γη. Απαιτούνται από την τοπική αυτοδιοίκηση έργα συγκεκριμένα τα οποία συμβάλλουν σε δύο κατευθύνσεις. Στη μείωση του κόστους παραγωγής, αλλά και στη διευκόλυνση του προϊόντος που παράγεται προς τις αγορές. Και τρίτον, απαιτείται μία δραστηριότητα πολιτική και κινηματική, αν θέλετε, απέναντι σε πολιτικές που δεν υλοποιούν αυτά τα αιτήματα τα οποία αιτούνται οι αγρότες της περιοχής. Σας ευχαριστώ πολύ.
Ναι, ανοίγουμε ένα κατάλογο ομιλητών τέλος πάντων. Προσβλέπουμε και σε ερωτήσεις αλλά και σε θέσεις, απόψεις δικές σας. Γιατί ανοίγουμε στην ουσία μια συζήτηση η οποία πρέπει να πάει μακριά. Πρέπει να ανακτήσουμε το κεφάλαιο του αγροτικού μαραθώνα και αυτός να μην γίνει οικόπεδα και μεγάλες ξενοδοχειακές μονάδες που αναβάλλονται στο μέλλον μας. Αυτή είναι η θέση μας, μια από τις πολλές. Ποιος θέλει να μιλήσει? Ναι, παρακαλώ. Να πω δύο λόγια για την... Καλημέρα σε όλους. Εγώ και ο γραμματέας εδώ πέρα εκπροσωπούμε τους ψαράδες που είμαστε μέρος της αγροτιάς, παρότι η μερίδα σας, από ό,τι καταλαβαίνω, αφορά κυρίως κυπευτικά και αυτοκομικά. Όχι με την ευρύτερη έννοια του αγρότη. Εγώ πιστεύω ότι επειδή μιλάμε με μια δημοτική παράταξη, πρέπει να το δει σφαιρικά αυτό. Είμαστε σε μια πόλη πολύ κοντά, δίπλα στην πρωτεύουσα, με ένα πληθυσμό νομίζω γύρω στους 25.000 κατοίκους, που το καλοκαίρι πολλαπλασιάζονται πάρα πολύ, σε μια περιοχή που δεν υπάρχει αποχετευτικό δίκτυο, που υπάρχουν όλα αυτά τα προβλήματα και όποια απόφαση παίρνουμε καταλήγει στη θάλασσα. Έχουμε λοιπόν μια θάλασσα η οποία τα παλιά τα χρόνια ήταν πολύ πλούσια, η οποία είχε υποβαθμιστεί από τη ρύπανση, σε κάτι που έχουν παίξει ρόλο και οι αγρότες της γης, γιατί εκεί πέρα καταλήγουν φυτοφάρμακα λοιπάσματα, και νομίζω πρέπει να το δούμε πιο σφαιρικά όλο αυτό ως κοινωνία, που να έχει καθένα στη θέση του εκεί πέρα. Δηλαδή, οι αγρότες να παράγουν ποιοτικά προϊόντα, π.χ. βιολογικά, οι αλληλείς υψηλής ποιότητας αλλιεύματα, να υπάρχει και ο ήπιος τουρισμός και να μην κάνουμε ημερίδες αναομάδες συντεχνιακές, αλλά ίσως να το ανοίγουμε πιο πολύ για να συνεργάζονται όλες αυτές οι ομάδες. Αυτή είναι η γνώμη μου. Αυτό που θέλω εγώ να πω, συγχαρητήρια πρώτα απ' όλα για αυτή την κίνηση που κάνατε, γιατί ήταν μια πολύ ωραία ευκαιρία να τα πούμε αυτά τα πράγματα. Και ίσως να την ξανακάνουμε, γιατί δεν σας κρύβω ότι εμείς δεν είμαστε και τόσο προετοιμασμένοι για μια τέτοια κουβέντα. Αλλά ήθελα να δώσω την προσοχή σε αυτό, να το βλέπουμε σφαιρικά και να τα λύνουμε ως κοινωνία, όχι ως συντεχνίες, ώστε η μία πλευρά να βοηθάει την άλλη. Ευχαριστούμε. Έχουμε κοντά μας και τον υποψήφιο δήμαρχο Μαραθώνα, τον κύριο Φώτη Λιβωριά, να δώσω το λόγο να κάνει ένα σύντομο χαιρετισμό. Λοιπόν, να σας καλωσορίσω όλους που ήρθατε στη σημερινή εκδήλωση. Η ιδέα ήταν ότι ένα πρόγραμμα ανάμεσα στα χιλιάδες άλλα που κυκλοφορούν σε illustration χαρτιά αυτές τις μέρες και μετά πετάγονται και δεν ξαναβλέπονται, δεν έχει τόση αξία όσο το να συζητήσουμε με τους ίδιους τους παραγωγούς, με τους ίδιους τους ανθρώπους που έχουν τα προβλήματα, να μας πούν τις απόψεις τους και να διαμορφώσουμε το πρόγραμμά μας μετά από αυτή τη συζήτηση. Μετά δηλαδή από μια ώριμη διαβούλευση, τι χρειάζεται για να στηρίξουμε την ανάπτυξη στο Μαραθώνα, που ένας πυλώνας είναι η αγροτική παραγωγή. Ο άλλος είναι ο τουρισμός. Η αλεία και η κτηνοτροφία, με την οποία σήμερα δεν ασχολούμαστε, είναι τα άλλα δύο κομμάτια της πρωτογενούς παραγωγής που σήμερα έρχονται πάλι στην επικαιρότητα. Για πολλά χρόνια, λόγω της ανάπτυξης του τουρισμού και της αξίας που είχε πάρει η γη και το εύκολο εισόδημα που δημιουργούνταν από αυτά, είχε εγκαταλείψει και την κτηνοτροφία και την γεωργία. Σήμερα τα πράγματα επανέρχονται σε μια πιο λογική βάση και έρχονται στην επικαιρότητα ζητήματα τα οποία πολλοί τα είχαμε ξεχάσει ή τα είχαμε σε δεύτερη μοίρα. Γυρίζοντας αυτές τις μέρες στο Μαραθώνα, στις μονάδες για να ειδοποιήσουμε ότι θα γίνει αυτή η μερίδα, ήρθαμε σε επαφή με πολύ μεγάλες δημιουργικές μονάδες που ασχολούνται με τα αγροτικά προϊόντα. Μπορώ να πω ότι είναι η βιομηχανία του Μαραθώνα αυτά, οι οποίες μονάδες απασχολούν και πολύ εργατικό προσωπικό και παράγουν ένα αξιόλογο εισόδημα για την περιοχή. Αυτό πρέπει και με τη βοήθεια της τοπικής αυτοδιοίκησης να αυξηθεί και να μειωθεί το κόστος, να διευκολυνθεί, όπως είπε ο πολιτής,
η δυνατότητα διάθεσης των προϊόντων πιο εύκολα στις αγορές και να έχουμε μια αύξηση του εισοδήματος και του πλούτου της περιοχής. Εύχομαι καλή επιτυχία στην σημερινή μας συζήτηση και πιστεύω ότι θα εξάγουμε όλοι χρήσιμα συμπεράσματα για την οικονομική ανάπτυξη του Μαραθώνα. Εγώ θα πω πάλι μια φράση για να μην το ξεχάσω. Θα σας πω ότι ο Χιτάτης Φιλής κατέστρεψε το υπέδαφος από το Χαλάνδρι μέχρι το θριάσιο πεδίο την Ελευσίνα. Δεν θέλουμε να συμβεί το ίδιο πράγμα στην περιοχή μας. Γιατί με την ανίχνευση, το στοιχείο μετά από 5-10 χρόνια, τα προϊόντα μπορεί να μην είναι καταναλώσιμα. Είναι και αυτό ένα θέμα. Επίσης, μεγάλο θέμα είναι και το κάψιμο των πλαστικών. Είναι ανενεργό, έτσι, δεν ξέρουμε αν θα γίνει, δεν θα γίνει, το πιθανότερο είναι να μην γίνει και αυτό δεν το αναφέραμε αυτό. Ναι, είναι ένα θέμα όμως, δεν έχει καταργηθεί. Λοιπόν, ο κατάλογος είναι ανοιχτός για κυρίους και κυρίες που θέλουν να κάνουν τοποθετήσεις ή και ερωτήσεις. Λοιπόν, εγώ θα ήθελα να κάνω μια παράταση. Ναι, θα ήθελα να συμφωνήσω απόλυτα με τον κύριο. Εγώ θα συμφωνήσω με τον κύριο Καρακώστα, λόγω επειδή εγώ είμαι και μεγάλη ηλικία, ο οποίος τώρα έχω συζητήσει. Ο Μαραθώνας έχει πολλές δυνατότητες. Είναι όμως ότι δεν έχει ανθρώπους. Και πρώτα δεν κάνουν ενημέρωση, ούτε η κοινοτική, ούτε το κράτος. Δεν μας δίνουν φώτα για να μπορέσουμε εμείς να δουλέψουμε. Παραδείγματος χάρη, έχω επανειλημμένως εγώ πει σε όλους τους αγρότες, γιατί δυστυχώς οι αγρότες λέμε αγρότες είναι αμόρφωτοι και λυπάμαι πολύ που το λέω αυτό, δεν υπάρχουν νέα παιδιά σήμερα να μπορέσουν να πάρουν τη ζωή στα χέρια τους και να μπορέσουν να κυκλοφορήσουν τη τεχνολογία. Τους έχω προτείνει πολλές φορές να κάνουμε ομαδική καλλιέργεια, γιατί ο Μαραθώνας έχει πολλές δυνατότητες, αλλά έχει και κτίρια. Όπως παραδείγματος χάρη έχει ένα κτίριο, το παρακράτημα που λέμε εμείς, το οποίο ανήκει σε συνεταιρισμό του Μαραθώνος και τώρα κάνουμε προσπάθειες να το δώσουμε στο Δήμο, να το εκμεταλλευτεί ο Δήμος και δεν το εκμεταλλευόμαστε εμείς οι ίδιοι παραγωγοί για να μπορέσουμε να κάνουμε μία συσκευασία και να κάνουμε εξαγωγή μόνοι μας. Δυστυχώς δεν υπάρχουν ούτε οι κατάλληλοι άνθρωποι να μας μπορέσουν να μας να μας καταδοχήσουν, μας έχουν αφήσει το έλεος του Θεού. Και όπως καταλαβαίνετε, ένας μονομένος ή να μπορέσουμε να τους μαζέψουμε όλους τους αγρότες είναι λιγάκι δύσκολο αυτό. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Εγώ γνωρίζω ένα πολύ καλό παιδί, ένα φίλο μου, ο οποίος θα τον ονομάσω, λέγεται Κωνσταντινίδης, ο οποίος έχει στη διοκτησία του έχει περίπου τα 500 στρέμματα, αποσχολεί 25-30 εργάτες και εξυπηρετεί 2-3 σούπερ μάρκετ. Ενώ οι μαραθωνίτες, οι αγρότες του Μαραθώνος, δυστυχώς θέλουν να παίρνουν ένα αυτοκίνητο και το καβαλάνε και να πηγαίνουν στη Λαϊκή και να πουλάνε τα μαρούλια, 3 μαρούλια 1 ευρώ και όχι στο σούπερ μάρκετ με 25 λεπτά το κομμάτι. Ένα δεύτερο. Λοιπόν, επειδή έχω εγώ 2 παιδιά, ο ένας γιος μου βέβαια είναι και τα 2 παιδιά είναι ας πούμε τη δουλειά τους, παραπρέπτως κοιτάξανε να κάνουν κάποιες καλλιέργειες. Ενδιαφέρθηκε ο ένας μου γιος να κάνει καλλιέργεια σαλιγκάρια. Κανένας δεν βρέθηκε να τον κατατοπίσει, να του πει πώς ακριβώς να ξεκινήσει. Ξεκίνησε να το πάρει να ρωτήσει για τα μανιτάρια. Γιατί λόγω επειδή έχουν κάποια χτήματα, τα οποία μπορώ να το αξιοποιήσω. Κανένας δεν τον ενημέρωσε. Πήγε πρόσφατα στο έναν εκεί που πιάνει τα μανιτάρια και του λέω ότι εγώ θα σου τα κάνω, το θερμοκήπιο θα πάρει την επιδότηση, εσύ εγώ θα κάνω. Λοιπόν. Οπότε, όταν σκεφτείτε ένα νέο παιδί, βάλει ένα δάνειο, πάρει ένα δάνειο και κάνει μια μονάδα για μανιτάρια και ύστερα ξαφνικά αυτή η μονάδα δεν προχωρήσει, το μανιτάρι δεν προχωρήσει, αυτό καταστράφει. Και όταν δεν θα μπορέσει το κράτος να του εγγυηθεί και να του πει, ξέρεις τίποτα, εγώ θα στα παραλάβω, θα τα πάρω, να στα εξάγω ή να τα δώσω κάπου αλλού. Σκεφτείτε λοιπόν πώς με ποια δύναμη αυτό το παιδί και με ποια προοπτική να ξεκινήσει. Οπότε από πρώτο χέρι είναι καμένος.
Γι' αυτό οι περισσότεροι αγρότες θέλουν μία ενημέρωση για να μπορέσουν να ξυνήσουν, να πάρουν εμπρός για να κάνουν τα άλματα που πρέπει να κάνουν. Έχουμε χώρους τους οποίους ανήκουν στους συνεταιρισμούς, γιατί ο Μαραθώνας έχει 4 συνεταιρισμούς και δυστυχώς και οι 4 συνεταιρισμοί έχουν βουλιάξει. Τα κτήματα τα φάγανε, τα καταπατήσανε οι ξύνοι και ο Δήμος του Μαραθώνος είναι απόν. Και σήμερα έχουμε ένα συνεταιρισμό απάνω αυτός ο οποίος κάνει να είναι πρόεδρος και αντιπρόεδρος ο κύριος Καρατήρας και δυστυχώς οι περισσότεροι δεν έρχονται στο συνεταιρισμό. Παρά που πάνε στους ιδιωτικούς γεωπόνους. Γιατί πάνε στους ιδιωτικούς γεωπόνους? Διότι οι ιδιωτικοί γεωπόνοι έχουν κεφάλαιο, τους πιστώνουν, ενώ εμείς δεν έχουμε κανένα κεφάλαιο. Και κινδυνεύουμε, σας το λέω ειλικρινά, θα πείσουμε. Πήγα στον Δήμαρχο, εγώ προσωπικά, και του ζήτησα να μου απαλλάξει το συνεταιρισμό από τα κοινόχρηστα. Πληρώνω 300 ευρώ το μήνα κοινόχρηστα. Πληρώνω και χαράζει στο συνεταιρισμό του Μαραθώνου. Δηλαδή, ο συνεταιρισμό. Ναι, ακριβώς. Είναι κτίριο, πληρώνει χαράζει. Λοιπόν, τα ζήτησα. Δυστυχώς δεν έκανα τίποτα. Όταν λοιπόν η τοπική αυτοδιοίκηση δεν μπορεί να μου προσφέρει αυτά τα ελάχιστα, τα μηδαμινάκια αυτών, σκεφτείτε λοιπόν από εκεί τι μπορούμε να κάνουμε. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και εμείς. Άλλος κύριος είναι σημαντικό να έχουμε ανθρώπους που είναι πολύ μέσα στα πράγματα. Άλλος κύριος, η κυρία, ερώτηση, τοποθέτηση, ό,τι άποψη. Ευχαριστώ. Ναι, η κυρία. Δεν είμαι η Δήμον, δεν είμαι αγρότης, απλώς επειδή βλέπω ότι το μεγαλύτερο πρόβλημα μάλλον είναι κυρίως οικονομικό και αφορά το κόστος των προϊόντων. Τώρα μόλις σκέφτηκα, όταν μιλούσε ο κύριος Καρλατήρας και είπε πήγα στον Δήμαρχο, ζήτησα να φέρουν τα κοινόχρηστα, εν πάση περιπτώσει διάφορα. Σκέφτηκα το εξής, μήπως θα πρέπει, είμαι σίγουρη ότι θα υπάρχει, αλλά μήπως θα πρέπει να δούμε το εξής. Αν μέσω Ευρωπαϊκής Ένωσης μπορεί ο Δήμος να πάρει ο ίδιος ο Δήμος που ανήκει σε αγροτικές περιοχές επιδότηση προκειμένου να τροφοδοτεί τους αγροτικούς συνεταιρισμούς. Αυτό είναι έτσι ένα ερώτημα που μου γεννήθηκε αυτή τη στιγμή άμεσα. Και ένα δεύτερο που θα ήθελα να πω, θα κινδυνεύσω ίσως να γίνω λίγο γραφική, επειδή άκουσα προηγουμένως τον προεδρεύοντα εδώ αυτής της συνέλευσης να κάνει μία αναφορά στο κοιτά, εκεί θέλω και εγώ να εστιάσω, ότι είμαι πάρα πολλά χρόνια, όπως και πολλοί άλλωστε από εδώ μέσα, είμαι πάρα πολλά χρόνια σε αυτόν τον αγώνα κατά του κοιτά δραματικού, με πάρα πολύ λύπη, θλίψη, λέω ότι οι αγρότες, σαν αγρότες, έτσι ένας μεγάλος όγκος και όχι με μονομένα άτομα, σε μία μόνο συγκέντρωση είχαν έρθει αυτοί που είχαμε κάνει στην ΕΡΤ. Ευχαριστώ πολύ. Η κυρία Θελακοπούλου. Εγώ θέλω να κάνω και μια ερώτηση στον κύριο Γκινοσάτη, αλλά πρώτη φορά θέλω να καταθέσω κάτι το οποίο διάβασα πολύ πρόσφατα. Μία έκθεση του ΟΗΕ λέει ότι στα επόμενα χρόνια θα υπάρχει έντονο πρόβλημα τροφής για τον πλανήτη, γιατί η αγροτική γη υποβαθμίζεται και οικοδομείται χωρίς κανένα σχέδιο, παγκόσμια, και γι' αυτό βάζει σαν πρώτο θέμα προτεραιότητάς του δράσεις για την προστασία της αγροτικής γης. Το λέω αυτό για να καταλάβουμε πόσο σημασία έχει για όλους εμάς που ζούμε σε αυτόν τον τόπο, που είναι παραγωγικός, που η γη μας τρέφει, να τη διατηρήσουμε. Σαν μητέρα έχω πάρα πολλές επιφυλάξεις όταν ακούω εδώ από τους άμεσα ενδιαφερόμενους και τις δυσκολίες που αντιμετωπίζουν και το ότι απογοητεύονται και εγκαταλείπουν αυτόν τον αγώνα που είναι και αγώνας ζωής και της οικογένειάς τους, φαντάζομαι, χρόνου. Μία ερώτηση θέλω να κάνω και στον κύριο Γκινοσάτη και στον κύριο Καρλατήρα που τώρα ήρθε. Θα βλέπατε ότι θα βοηθούσε πάρα πολύ τις προσπάθειες να διατηρηθεί
αυτός ο τομέας της οικονομίας στην περιοχή μας, εάν υπήρχε ένα γραφείο αγροτικής πολιτικής στο Δήμο, το οποίο να δίνει κατευθύνσεις, να οργανώνει καλύτερα την παραγωγή, να αναζητεί νέες αγορές, νέους τρόπους διάθεσης των προϊόντων, να λύνει τα προβλήματα τα καθημερινά τα οποία αντιμετωπίζετε και πώς βλέπετε εσείς, αν έχετε κάποιες σκέψεις, να οργανώνετε αυτό το γραφείο. Δηλαδή, μια ερώτηση είναι, θα βοηθούσε αυτό εσάς τους αγρότες, ένα γραφείο αγροτικής πολιτικής στο Δήμο, και πώς θα βλέπατε να είναι οργανωμένο? Το όνομά σας γιατί δεν το άκουσα. Δρακοπούλου, λέει. Η κυρία Δρακοπούλου, νομίζω στην ομιλία το ανάποδα, ότι μέσα στις προτάσεις μου είναι ο σχεδιασμός. Κάτι για το μικρόφωνο πατήθηκε. Μπορεί να μην το ακούσατε. Κοντά σας φέρνω. Μπορεί να μην το ακούσατε, αλλά μέσα στις προτάσεις που έκανα ήταν και η δημιουργία αυτού του γραφείου. Σίγουρα θα βοηθούσε. Το πώς θα οργανωνόταν, ναι. Το πώς θα οργανωνόταν είναι πολύ κοντά το μικρόφωνο. Την εκπροσώπηση της τοπικής αυτοδιοίκησης και των συντελειών που υπάρχουν εδώ, δηλαδή το αγροτικό σύλλογο, συνεταιρισμούς. Και τα παιδιά που τα οποία είναι υποχρεωμένους και κοινοδρόμους. Νομίζω αυτοί θα μπορέσουν να δώσουν την καλύτερη ροή και τον καλύτερο σχεδιασμό σε μια αγροτική πολιτική. Κάτι άλλο? Όχι. Εσείς πώς το σκέφτεστε? Πολύ απλά. Γιατί εμείς ακαδημαϊκά μπορούμε να δούμε κάποιο τεχνοκράτη, μπορούμε να δούμε έναν οικονομολόγο, μπορούμε να δούμε έναν γεωγόνο. Ναι, μα γι' αυτό σας είπα ότι η τεχνογνωσία είναι απαραίτητη και την τεχνογνωσία μπορεί και την έχει η τοπική αυτοδιοίκηση. Πράγμα που δεν μπορεί να έχουν οι σύλλογοι και οι συνεταιρισμοί που σήμερα τα οικονομικά τους είναι και, αν θέλετε, σε λίγο, όχι αν θέλετε, είναι σε δύσκολη συγκυρία. Δηλαδή, με απλά λόγια, ένα σύμβουλο για να το προσλάβει ο συνεταιρισμός θα χρειαστεί κάποιες χιλιάδες ευρώ. Πράγμα που σήμερα δεν είναι αδύνατο έχει. Αν το είχε, θα πρότεινες να το κάνει ο Δήμος ή να το κάνεις εσύ? Θα πρότεινα στη συνεργασία με το Δήμο, το ανάφερα στην ομιλία μου. Κύριε Κινουσέ, η γνώμη σας? Και εγώ συμφωνώ με αυτά που είπε ο Σπύρος, αλλά πάνω απ' όλα πρέπει το κράτος να ενδιαφερθεί. Γιατί όταν δεν ενδιαφέρει το κράτος, δεν γίνεται απολύτως τίποτα. Εγώ θα σας πω μία περίπτωση ενός συγγενή μου, ένας κουμπάρου μου, ο οποίος έχει 4 παιδιά και έχει γυλοπρόβατα, τα οποία τα έχει λίγο έξω από το χωριό. Εάν θα πάτε και δείτε την κατάσταση, πόσο αυτοί οι ανθρώποι λειτουργούν, με τι συνθήκες και με κάτω από ποιες συνθήκες, ούτε στην Ινδία δεν υπάρχουν. Δεν έχει ρεύμα. Αναγκάζεται το γάλα να το παίρνει από το μαντρί και να το φέρει στο σπίτι του για να μπορέσει αύριο το πρωί να το πάει στο. Σκεφτείτε λοιπόν αυτή η οικογένεια, 4 παιδιά, δεν έχουν την υποδομή, δεν έχουν το πιο απλό πράγμα, το ρεύμα. Έχει 500 ζώα και ζουνε με μηχανή, με γεννήτρια. Το 2014 που η τεχνολογία έχουν πετάξει τους δορυφόρους και μας ελέγχουν από δορυφόρους και δεν έχει ο άνθρωπος ρεύμα. Και πώς θέλεις αυτό το παιδί να παραμένει στην αγροτική γη? Θα σας πω και κάτι άλλο. Εγώ έχω, σας είπα, 2 αγόρια. Είπα στο γιο μου, τον άμμο ήθελε να κάτσει να γίνει αγρότης. Του λέω, αν κάτσεις αγρότης θα αποπληρώσω. Γιατί το είπα? Ξέρετε εγώ ότι είμαι 65 χρονών, 66 χρονών, έχω βγει 2 φορές αναπηρική και δεν έχω πάρει σύνταξη. Και ξέρετε πόσο θα πάρω? Θα πάρω 300 ευρώ. Ο κύριος, θα πω τώρα το Σπύρο απέναντι μου, είναι τα πυρότητα μου, δουλεύει και το παιδί εργάζεται κάπου. Παίρνει 2.500 σύνταξη. Εγώ πώς θα ζήσω με 300 ευρώ? Λοιπόν, γιατί να τον αφήσω εγώ το γιο μου να πάει να γίνει αγρότης? Τι του προσφέρει το κράτος? Να πάει στις λαϊκές και να πάει να πουλάει μαρούλια, 3 μαρούλια 1 ευρώ και να έρθει να κάνει οικογένεια, να μορφώσει παιδιά? Πώς θα το κάνουμε? Όταν το κράτος δεν βοηθήσει τον πολίτη, τον αγρότη, θα υπάρχουν και χειρότερα. Και ο Μαραθώνας, θα σας πω και το τελευταίο να τελειώσω, ότι αν δεν είχαν έρθει οι τρικανοί που λέμε εμείς έξω και πήγαν τα χωριά τους και ήρθαν εδώ, δεν θα υπήρχε ούτε ένας μαραθωνίτης αγρότης. Τίποτα άλλο δεν μπορώ.
Άλλη τοποθέτηση, ερώτηση, σκέψη σε σχέση με αυτά που υπόθηκαν. Ναι, η κυρία. Συγχωρέστε με γιατί άρχισα να έρθει, δεν ξέρω αν έχουν υποθεί κάποια πράγματα. Πείτε τα και θα σας πούμε, ναι. Επειδή την περασμένη εβδομάδα βρέθηκα σε μια μεγάλη συνέντευξη πανελλήνιων που έγινε στο Γεωργικό Πανεπιστήμιο, που αφορούσε την τροφή και αφορούσε, δηλαδή τέθηκαν πάρα πολλά ερωτήματα από τις ομάδες των ανθρώπων που ζητούν πιο φτηνή και πιο ποιοτική, δηλαδή ένα συνδυασμό φτηνής και ποιοτικής τροφής και των παραγωγών οι οποίοι παράγουν. Και την προσπάθεια χωρίς μεσάζοντες να προσπαθήσουν να έρθουν πιο κοντά οι δύο ομάδες με ό,τι καλύτερο μπορεί η καθεμία. Απλά το λέω πληροφοριακά αυτό. Υπάρχει και έχει φτιαχτεί και μια πλατφόρμα όπου μπορεί η παραγωγός ή η καταναλωτής να μπει. Μέσα στην 45 τέτοιες ομάδες υπάρχουν σε όλη την Ελλάδα και έχουν 22 είναι στην Αττική. Αν μπει δηλαδή κάποιος στο site αλληλεγγύη για όλους, μπορεί να μπει και να τα δει όλα αυτά τα πράγματα, να μην μακρηγορώ εδώ πέρα. Το δεύτερο, η κυρία που ήταν εδώ και ήθελα να της απαντήσω, γιατί είμαι πολλά χρόνια στο Υπουργείο Γεωργίας, δεν γίνεται να δώσει στο Δήμο λεφτά από ΕΣΠΑ ή από το αγροτικό πρόγραμμα για να βοηθήσει. Όλα τα λεφτά τα κοινοτικά δίνονται πάντα απολογιστικά, αφού το κράτος ή η περιφέρεια, εν πάση περιπτώσει, έχει καταβάλει τη δημόσια δαπάνη. Άρα δηλαδή πρέπει κάποιος να έχει πρώτα για να δώσει, για να έρθει η Ευρωπαϊκή Ένωση μετά να τη δώσει. Αλλά έτσι και λέω στους Δήμους δεν δίνει. Αυτό θέλετε να μας το πείτε πιο ξεκάθαρα, γιατί δεν το πολύ κατάλαβα και πιστεύω και άλλοι. Θέλω να πω το εξής, ότι ας πούμε, μας λένε ότι έχουμε ας πούμε τα μέτρα τάδε και τάδε στα διάφορα προγράμματα. Καταρχήν δεν υπάρχει μέτρο να δίνει λεφτά σε Δήμο για να βοηθήσει αγροτικές περιοχές. Άλλα παίρνουν οι Δήμοι για να κάνουν πράγματα, άλλα παίρνουν οι αγρότες ατομικά, άλλα παίρνουν οι συνεταιρισμοί, άλλα το ένα, άλλα το άλλο. Όμως σε όλες τις περιπτώσεις, η επιδότηση που θα έρθει ας πούμε από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης πρέπει πρώτα να βγει από τον προϋπολογισμό του κράτους, δηλαδή να βγάλει το κράτος λεφτά να σε πληρώσει, και 3-4 φορές το χρόνο μαζεύονται όλα τα λεφτά και γίνεται αίτηση στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ξοδέψαμε τόσα, δώστε μας το ποσοστό που πρέπει να δώσει η Ευρωπαϊκή Ένωση ανάλογα με την περιοχή. Δηλαδή, σε άλλες περιοχές είναι 75%, σε άλλες 65%, σε άλλες κτλ. Άρα σημαίνει ότι ποτέ δεν παίρνουμε προκαταβολή. Κατευθείαν από την λεφτά Ευρωπαϊκή Ένωση. Ποτέ. Πρώτα πρέπει να κάνουμε εμείς σαν κράτος και τα Πρώτα τα βάζει το κράτος και μετά και μετά να έρθουν αυτοί. Άρα το μεγάλο ζόρι και σε όλα τα προγράμματα τα αγροτικά, δηλαδή ειδικά στα σχέδια βελτίωσης που γίνεται της κακομοίρας, έχουν μπει άνθρωποι, έχουν προσπαθήσει να κάνουν και δεν καταφέρουν να βρουν από πουθενά δανειοδότηση μετά την πώληση της ΑΔΕ και έτσι έχουν ξεμείνει μισά προγράμματα στη μέση και κινδυνεύουν να τις θα πάρουν και πίσω. Γιατί αν δεν τελειώσει σύμφωνα με τα δεδομένα, αν δεν τελειώσει το πρόγραμμα, και μέχρι τώρα το ελληνικό κράτος έκανε και λίγο τα στραβά μάτια στους αγρότες, τα πλήρωνε ένα κομμάτι τέτοιο, τα πλήρωνε ο κρατικός προϋπολογισμός. Αυτή τη στιγμή ακούω ότι οι Τροϊκανοί μπαίνουν και ψάχνουν και τα ζητάνε οι ίδιοι. Όχι στο δικό μας το Υπουργείο Κόμματο Αγροτικής Ανάπτυξης, αλλά στο Ανάπτυξης. Σε όλα του παλιού αναπτυξιακού, ό,τι δεν έχει τελειώσει, άκουσα ότι θα τα στήσουν πίσω. Κατευθείαν. Χωρίς να πει. Αυτό είναι ένα σοβαρό πρόβλημα. Αυτό είναι το σοβαρό πρόβλημα. Αν μας ξαναφέρουν σε εγκαιτικές, ξέρετε κανέναν εδώ αγρότη που μπορεί να δώσει 120 και 130.000 εγκαιτική, ας πω στο χέρι του, το πιστεύω. Άρα χρειάζεται καταρχήν, ας πούμε, στο σύνολο του ελληνικού χώρου, χρειάζεται μια στρατηγική που δεν υπάρχει και χρειάζεται και μια βοήθεια στους αγρότες που και αυτή δεν υπάρχει. Άλλοι που να μας διαφωτίσει, όπως πολύ όμορφα η κυρία εδώ για θέματα, είναι τόσα τα θέματα όσο συζητάμε και σου προκύπτουν καινούργια. Είναι κανένας άλλος θέλει να παρέμβει, να ρωτήσει. Ναι, ονοματεπώνυμο παρακαλώ. Το Άγγελος ο Κόγκο που είμαι. Θέλω να χαιρετήσω αυτή την πολύ καλή πρωτοβουλία που πήρε η Δύναμη Πολιτών να οργανώσει αυτή τη θεματική εκδήλωση σήμερα. Νομίζω ότι είναι ένα πράγμα
που λείπει από τις δράσεις των υποψήφιων δημάρχων και των παρατάξεων που υπάρχουν στο Δήμο μας. Θα ήθελα να υπάρξει συνέχεια στην πρωτοβουλία αυτή που παίρνετε και με άλλες θεματικές ενότητες και θα έλεγα κάποια ζητήματα, όπως πολύ σωστά το παρατήρησε ο φίλος από τους Ψαράδες, πρέπει να τα βλέπουμε μέσα σε μια σφαιρικότητα, διότι η κοινωνία μας σήμερα βρίσκεται σε μια πολύ δύσκολη και λεπτή φάση και η ανατροπή της κατάστασης πια που έχει δημιουργηθεί πρέπει να περάσει από οι ομάδες οι κοινωνικές μεταξύ τους να δείξουν αλληλεγγύη και να φροντίσουν ώστε τα προβλήματα να τα αντιμετωπίσουμε όλοι μαζί. Μου άρεσε πολύ η παρατήρηση που έκανε ο φίλος από τον Αγροτικό Σύλλογο ότι σήμερα, συνεταιρισμό, ότι σήμερα βρισκόμαστε στο βαθύτερο σκοτάδι και η αισιοδοξία είναι ότι μέσα από το βαθύτερο σκοτάδι έρχεται μία ανατολή. Θέλω να πω λοιπόν ότι και στο Δήμο μας, αλλά και στην περιφέρεια υπάρχουν οι δυνάμεις αυτές που μπορούν σήμερα, εφόσον υποστηριχτούν από τις κοινωνικές ομάδες που όντως διαπιστώνουν αυτό το βαθύ σκοτάδι στο οποίο έχουμε οδηγηθεί με πολιτικές οι οποίες κρατάνε δεκαετίες, υπάρχουν οι ομάδες αυτές, οι πολιτικές και οι παρατάξεις, οι οποίες όχι μόνο σε ένα επίπεδο εξαγγελιών, αλλά και με ουσία θέλουν να συμπαρασταθούν και να δείξουμε ένα άλλο δρόμο μέσα από τον οποίο μπορεί να έρθει η ανάπτυξη και για την περιοχή μας, ένα δρόμο ο οποίος θα είναι με ήπια ανάπτυξη της περιοχής, αξιοποίηση των πλεονεκτημάτων που υπάρχουν, όπως αυτά που αναφέρθηκαν, η απόσταση από το κέντρο είναι πολύ μικρή, αλλά και ένα σημαντικό πια ζήτημα το οποίο υπάρχει σε όλη την Ιφίλιο θα έλεγα, είναι μια επωνυμία που μπορούν να αποκτούν τα προϊόντα και η επωνυμία αυτή για αυτόν τον ευλογημένο τόπο υπάρχει από εκατοντάδες χρόνια. Είναι το μαραθώνας. Λοιπόν, όλοι πρέπει να κάνουμε μια προσπάθεια να δημιουργήσουμε μια επωνυμία και να τη στηρίξουμε αυτή την επωνυμία και στην προσπάθεια αυτή πρέπει να βάλουμε και τις δημοτικές αρχές, αυτές που έχουν αυτή την αντίληψη, αλλά πολύ περισσότερο να βάλουμε στην προσπάθεια αυτή και την περιφέρεια και σήμερα νομίζω ότι η Ρένα Ιδούρου με το πρόγραμμα που εξαγγέλει είναι σε μια τέτοια αντίληψη και πρέπει να βοηθήσουμε αυτή την προσπάθεια. Ευχαριστώ. Ένα από τα συμπεράσματα που βγαίνει πιστεύω είναι να μην πουλήσουμε την κότα με τα χρυσά αυγά, γιατί μετά τα παιδιά μας δεν θα έχουν με τι και βέβαια τα κοράκια παραμονεύουν να πάρουν την έφορο κάπου του μαραθώνα να τα κάνουν ξενοδοχειακά και οτιδήποτε να μας κάνουν σερβιτόρους. Εγώ πιστεύω υπάρχει το κλίμα και υπάρχουν και ανάλογοι υποψήφοι δήμαρχοι που το προωθούν αυτό το πράγμα. Θα σας αφήσουμε να ξανακαλύψετε. Αν δεν υπάρχουν άλλες εισηγήσεις ή ερωτήσεις, υπάρχουν. Πολύ χαίρομαι. Η κυρία... Παντέλε, λοιπόν, εγώ θα ήθελα να ρωτήσω το εξής. Παραγωγή, μαρουλάκια και ντομάτες χωρίς να έχουμε νερό δεν γίνονται. Έτσι. Λοιπόν, γιατί οι ως τώρα δημοτικοί άρχοντες τσιμεντάρανε ένα νερό που βγαίνει από το αγριλίκι από κάτω, περνάει από τη βάση και χύνεται στη θάλασσα και το άλλο το ποταμάκι δίπλα στο ξενοδοχείο κυλάει και αυτό συνέχεια χειμώνα καλοκαίρι, επειδή είναι εκεί παραδίπλα και το βλέπω και περνάμε. Αυτό το νερό δεν θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί από τη Δημοτική Αρχή. Μισό μέτρο νερό είναι αυτό, κυρία μου. Να μισό μέτρο νερό το καλοκαίρι. Είναι μισό μέτρο νερό. Και εκτός αυτού να δείξω και κάτι άλλο. Είναι ότι το ποταμάκι που είναι δίπλα στο ξενοδοχείο, εκεί χύνεται και υποτίθεται βιολογικός, αλλά βόθρος μέσα. Και είχε δίκιο εδώ ο κύριος που ήταν εκπρόσωπος των Αλλιέων. Στο ξενοδοχείο δίπλα. Όπως πάντα πριν από την Αγία Κυριακή. Λοιπόν, Σεπτέμβριο που περπατούσαμε μύριζε συνέχεια. Λοιπόν, αυτά η Δημοτική Αρχή πιστεύω, ένας Φώτης Δελιβοριάς, μια δύναμη πολιτών, πιστεύω αυτά μπορεί να τα κουμαντάρει τα πράγματα και να υπάρχει τζάμπα νερό για όλους. Τζάμπα νερό για όλους. Χύνεται στη θάλασσα.
Λοιπόν, ευχαριστώ. Ευχαριστούμε. Ο κύριος του Βάθος, ονοματεπώνυμο. Ο Τσαμπαλίκας. Δάσκαλος, καμία σχέση με τους αγρότες. Αλλά δύο πράγματα νομίζω μπορώ να συμβάλλω στη συζήτηση. Θέλω να πω για τον κύριο εδώ πέρα που καταλαβαίνω έχει ένα πρόβλημα ενημέρωσης. Δηλαδή θέλει να μάθει και δεν βρίσκει τον τρόπο. Υπάρχουν συνεταιρισμοί οι οποίοι είναι πετυχημένοι, όπως είναι του Πελπεδού. Η Δημοτική Αρχή, δηλαδή, πόσο δύσκολο είναι να φέρει έναν άνθρωπο από αυτόν τον συνεταιρισμό και να εξηγήσει στους υπόλοιπους: παιδιά, εμείς κάναμε αυτό και πετύχαμε αυτά. Θέλετε να το κάνετε, κάντε το. Δεν θέλετε, με γεια σας, με χαρά σας. Δηλαδή, δεν είναι κάτι δύσκολο το να γίνει μια ενημέρωση από πετυχημένους συνεταιρισμούς, όχι από ιδέες του καθενός. Ή από σαλιγκαροπαραγωγούς, ή από παραγωγούς που έχουν κάνει μανιτάρια, ή από το συνεταιρισμό του Βοήου που έχουν πετύχει πάρα πολλά νέοι άνθρωποι, είναι φακές κάνουν, σιγά το δύσκολο. Και παρόλα αυτά έχουν φτιάξει ένα εισόδημα. Δηλαδή να έρθουν άνθρωποι οι οποίοι είναι, όχι άνθρωποι όμως τεχνοκράτες, άνθρωποι τεχνογνώστες, αυτοί που ξέρουν, όχι αυτοί που θεωρούν, αυτοί που το έχουν ζήσει, που ξέρουν και τι δυσκολίες αντιμετώπισαν και ποια είναι τα προβλήματα. Αυτό είναι το πρώτο. Το δεύτερο είναι για τη Δημοτική Αρχή. Πού είναι το δύσκολο να φτιάξει δύο κέντρα ενημέρωσης επισκεπτών και να πάρει δύο ανθρώπους δημοτικούς υπαλλήλους από ΕΣΠΑ και να καθοδηγεί ή να ενημερώνει όλους τους επισκέπτες για τα αγροτικά προϊόντα της περιοχής, για τον άνθρωπο εδώ δίπλα που βγάζει κρασί και εγώ δεν τον ξέρω και ούτε πρόκειται να τον βρω ποτέ στη ζωή μου. Αλλά θα πάω στο σούπερ μάρκετ και θα πάρω ένα συσκευάζεται για το γαλαξία και τα ανάθεμα και ξέρετε και ποιος το συσκευάζει. Για να μην πάω να πάρω από τον άνθρωπο εδώ. Πώς θα το πω, από πού, αν σε αυτό δεν συμβάλλει η Δημοτική Αρχή και μου κάνει ένα κέντρο ενημέρωσης ή να πάω να πάρω μέλη από το φίλο μου και που με κοιτάει και δεν ξέρω πού θα τον βρω. Δηλαδή πρέπει να κάνω 500 χιλιόμετρα και να ψάχνω να ρωτάω τον ένα ή τον άλλο. Ή από όλους, δηλαδή να γίνει ένα μητρό αγροτών και παραγωγών, το οποίο να το ενημερώνει στους πολίτες και στους επισκέπτες η Δημοτική Αρχή. Αυτά είναι. Μουκούλης λέγομαι και ο πρόεδρος του Συνδυασμού των Κοινωνικών Υπαλλήλων. Τρία πράγματα ήθελα να πω. Το ένα με αφορμή το νερό που έχουμε πίσω. Στο μικρόφωνο για να το ανοίξει. Το πρώτο που ήθελα να πω ότι ίσως για πρώτη φορά γίνεται τέτοια συζήτηση. Και καλά θα κάνει η δύναμη πολιτών, όπως συμμετέχω και εγώ και πραγματικά ερχόμενος από την Αθήνα εδώ και 10 χρόνια, πιστεύω ίσως είναι η μόνη κίνηση που ασχολείται σοβαρά με όλα αυτά τα ζητήματα, χωρίς όμως να φτάσει στο σημείο να μπορεί να ανταπεξέλθει, να δίνει λύσεις. Άρα το ζητούμενο είναι ότι η δύναμη πολιτών είναι αυτή που θέλει να κουμπίσει σε όλους τους φορείς, να πάρει το πρόγραμμά τους, και εδώ πιστεύω ότι πρέπει να είναι συνδιαμορφωτές οι σύλλογοι, οι φορείς των αγροτών, και ιδιαίτερα αυτό που τόνισε ο φίλος από τους αλληλείς εδώ πέρα ο πρόεδρος, είναι σοβαρά ζητήματα. Το δεύτερο, ότι εδώ πραγματικά η Δημοτική Αρχή σε σχέση με το νερό έχει σοβαρά προβλήματα, ελλείψεις και όλα αυτά. Γιατί όμως? Γιατί όλοι οι προηγούμενοι δήμαρχοι θέλουν να διαχειρίζονται πάντα το αγαθό αυτό που λέγεται νερό στην προεκλογική περίοδο. Ακόμη και σήμερα δεκάδες δημότες είναι στην ουρά για να μειώσουν, να πάρουν 50 ή 100 ευρώ από κάποιον αντιδήμαρχο για να σωθούν. Τρίτο, υπάρχει Μακαρία Πηγή, όπου εκεί είμαι εγώ πρόεδρος και είναι και ο συνεταιρισμός μου. Πραγματικά, δεν ξέρω πώς το ξέρετε, η Μακαρία Πηγή ιδρεύει δηλαδή το κουπιλατοδρόμιο. Το νερό όλο που πηγαίνει στο κουπιλατοδρόμιο πηγαίνει από τη Μακαρία Πηγή. Επίσης υπάρχουν μελέτες από το ΙΓΜΕ που πραγματικά χύνονται χιλιάδες κυβικά νερό στη θάλασσα. Άρα τι σημαίνει? Τρίτο και τελειώνω με αυτό. Εάν δεν υπάρχει ένα συνολικότερο πρόγραμμα κεντρικής εξουσίας σε συνεργασία με τους τοπικούς φορείς άμεσο, αυτό έχει να κάνει με τις δημοτικές εκλογές, με τις περιφερειακές εκλογές, με τις ευρωεκλογές,
που πρέπει να γίνει μια ανατροπή αυτών των πραγμάτων. Γιατί εμείς, πιστεύω και εγώ προσωπικά, γι' αυτό συμμετέχω σε αυτή τη δύναμη πολιτών, πρέπει να γίνουμε συνδιαμορφωτές αυτής της αλλαγής. Δεν είναι μεγάλες κουβέντες αυτές. Εμείς αλλάξουμε τα πράγματα στο Μαραθώνα. Και ερχόμενος τώρα εδώ, βρήκα ένα ζευγάρι τουριστών που ρωτάγανε πού είναι το Δημοτικό Συμβούλιο. Ακριβώς από κάτω. Δεν ξέραν πού είναι το Δημοτικό Συμβούλιο. Τι άλλο να απαντήσουμε. Πρέπει μέχρι τις εκλογές να συνεγείρουμε όλους τους πολίτες ότι πραγματικά η κατάσταση πρέπει να αλλάξει. Και επίσης ένα σοβαρό γεγονός, αυτό που είπε ο συγγητής εκεί πέρα, ότι στο Μαραθώνα υπάρχουν χιλιάδες εργαζόμενοι που στον έναν ή στον άλλο βαθμό δεν ξέρουμε ποια είναι, την ταξικότητά τους, πώς ήρθανε, τι πρέπει να κάνουμε, όλα αυτά τα ζητήματα. Και τελειώνω με αυτό, ότι χρειάζεται ένα συνολικό πρόγραμμα που να ακουμπήσει στους μαζικούς φορείς και προτού η δύναμη πολιτών μέσα στον 1,5 μήνα, 2 που έρχονται μέχρι τις εκλογές, να φαίνεται αυτό το πρόγραμμα συγκεκριμένο. Μόνο εμείς δεν πάμε να αλλάξουμε τα πράγματα για να τα αλλάξουμε, θα τα αλλάξουμε ριζικά. Αυτή είναι η άποψή μου. Ευχαριστώ. Έχει περάσει η ώρα, μια-δυο εισηγήσεις, ερωτήσεις ακόμη και θα πρέπει να κλείσουμε. Είναι κανένας καμία που να θέλει να λάβει το λόγο? Ο κύριος. Γεια σας. Χαιρετίζω τη συνέλευση και θα ήθελα να εκφράσω ένα παραπονάκι. Λοιπόν, θα πω λοιπόν, μην με παραξηγήσετε όμως, ότι είμαι το Βαρνάβο. Μπορώ να πω ότι ο Μαραθώνας πραγματικά μου δίνεται την εντύπωση ότι είσαστε πραγματικά με την καλή την έννοια πρωτευουσιάνοι. Βάζω λοιπόν στο νου μου τους αγρότες, τη τυραννία που έχουμε πάνω στο χωριό μου λοιπόν. Και έχουμε τεράστια προβλήματα. Να τα ακούσουν. Ποια είναι αυτά? Να τα ακούσουν. Γι' αυτό είμαστε εδώ. Δεν σε γνωρίζω εγώ, κύριε Πρόεδρο. Καρακώστα. Να είστε καλά λοιπόν. Για την άδρευση. Έχουμε λοιπόν 3 αγρότες συγκεκριμένα στο Βαρνάβα, οι οποίοι ασχολούνται γενικά με όλα τα απορροκευτικά αυτά τα πράγματα που πάνε στις λαϊκές αγορές. Ο Βαρνάβας οπωσδήποτε είναι μια περιοχή άγρια. Όμως είναι και καλή λύση. Έχουμε πολλά προβλήματα με το νερό. Τεράστια προβλήματα. Και εκεί οι αγρότες λοιπόν, και οι νέοι και εγώ δηλαδή που θέλω να ασχοληθώ και έχω κάτι χρηματάκια, δεν έχω τη δυνατότητα να είμαι αποδοτικός. Επίσης θέλω να πω και το εξής. Θα ήθελα λοιπόν, δεν ξέρω όσο φτάνετε, να γίνεται μια ενημέρωση στο χωριό μας. Είμαστε μη ανημέρωτοι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν θέλω να το Αυτό που είπε ο κύριος είναι μια πρόθεση για μας. Μπορούμε μια ομάδα να συνεργαστούμε με ντόπιους αγρότες του Βαρνάβα. Εν πάση περιπτώσει να σας πω και να έρθουμε να κάνουμε μια κουβέντα εκεί πέρα, καμία αντίρρηση. Πέραν αυτού να σας πω ότι όταν λέμε Δήμος Μαραθώνα εννοούμε Βαρνάβα, Γραμματικό, Μαραθώνας Νέα Μάκρη, έτσι. Δήμος Μαραθώνα λέγεται, δεν είναι άνθρωπος του Μαραθώνα. Πιστεύω δεν υπάρχει άλλη, υπάρχει κάτι, μία ακόμη παρέμβαση, ερώτηση, παρέμβαση, μία για μία έχουμε χρόνο, δεν υπάρχει. Θα δώσω το λόγο λοιπόν στον κύριο Καρακώστα για ένα σύντομο κλείσιμο και θα τελειώσει η συνάντησή μας. Καταρχήν για να διευκρινίσω εγώ με το Μαραθώνα δεν έχω καμία σχέση, έτσι. Με αυτό μάθημα, τίποτα. Και τώρα που ερχόμουν έπεσα συνήθια και τα φοιτητικά μου χρόνια, γιατί κάπου εδώ μας είχαν φέρει με ένα εργαστήριο. Ήταν κάτι κυπαρίσχες στο δεξί μου χέρι και κάναμε κάτι τρύπες ενταφολογικές. Βάζουμε και λόγους μαθητήρες. Από την κουβέντα, συνοψιστικά μόνο θα πω, η οποία μου άρεσε, όχι γιατί έδωσε λύσεις, αλλά γιατί ανέδειξε το πρόβλημα. Είναι η μισή διαδρομή όταν αναδεικνύεις το πρόβλημα. Επόμενο βήμα είναι η κοινωνικοποίηση του προβλήματος. Δηλαδή, να το πει στην κοινωνία και να ενεργοποιηθεί η ίδια η κοινωνία. Για να μην δώσουν τη λύση οι σοφοί, κατά τον τοπού, αλλά τη λύση να τη δώσει η ίδια η κοινωνία. Που αν χρειαστεί να δώσει και μάχες, να είναι σε θέση να τις δώσει, συνειδητοποιώντας και το πρόβλημα και τις δυσκολίες του, αλλά και τη λύση του.
Με βάση αυτά, εγώ έχω να πω δύο πράγματα. Εδώ έχουμε ένα κομμάτι της γεωργίας και έχουμε ένα κομμάτι της τοπικής αυτοδιοίκησης. Οι δυνατότητες παρέμβασης της τοπικής αυτοδιοίκησης ξεκινάνε από ένα σημείο και φτάνουν μέχρι ένα άλλο σημείο. Ειδικά τις πρωτοβάθμιες. Δεν είναι οι τεράστιες. Έτσι. Αυτό μπορεί να οριστεί με συγκεκριμένα ζητήματα. Και τα αναφέραμε. Το χωροταξικό. Πού έχουμε γεωργία, πού έχουμε τουρισμό, πού έχουμε κατοικία, πού έχουμε εμπόριο, πού έχουμε το άλλο, πού έχουμε το β. Τα θέλουμε αυτά ή δεν τα θέλουμε αυτά. Αυτά είναι τα ερωτήματα. Και νομίζω ότι είναι σαφέστατη η απάντηση ότι η κοινωνία, έστω και μικρή, χωρίς γεωργία, δεν είναι βιώσιμη στο μέλλον. Άρα θα πρέπει η γη, το αγροτικό υποκείμενο, ο αγρότης, η διαδοχή του αγρότη, η ιστορία η αγροτική, η τεχνογνωσία, η εμπειρία να διατηρηθούν πάση θυσία σε ένα ποσοστό που μας αντιστοιχεί. Αυτό είναι το ένα συμπέρασμα, νομίζω, που οδηγείται αυτή η κουβέντα η σημερινή με βάση ένα σοβαρό ερώτημα που ετέθη στην αρχή. Εάν κάποιος διαφωνεί, βεβαίως να το πει. Και να πει ότι εγώ δεν θέλω γεωργικό ποσοστό γεωργίας στο μαραθώνα. Θέλω να γίνει ο μαραθώνας όπως είναι η Ρόδος, ξέρω, το Μονακό. Μπορεί να κάποιος ή μετά έχει να κάνει μια πόλη Μονακό κάπου κάτω, στον Βόλο. Κάποιος έρχονται οι κυκλαδίτες να πάρουν και ο Μάραθον που θέλει να την κάνει η Las Vegas. Κάποιος άλλος δεν την κάνει η Las Vegas. Όπως άλλος. Μάραθον μάνα. Ας αποφασίσει η κοινωνία. Αλλά η κοινωνία να αποφασίσει. Με αυτή την έννοια ήταν πολύ θετικό. Τώρα, τι βοήθεια μια τοπική αυτοδιοίκηση μπορεί στον αγροτικό τομέα. Προφανώς λεφτά δεν μπορεί να δώσει. Αλλά δεν πρέπει και να επιζητείτε ούτε από την τοπική αυτοδιοίκηση πατερναλισμός, καθοδήγηση, αυστηρότητα και περιορισμός από την τοπική αυτοδιοίκηση στον αγροτικό τομέα. Πρέπει να έχει τους βαθμούς ελευθερίας τους. Κάποιες υπηρεσίες βεβαίως μπορούν να βοηθήσουν, όπως υπηρεσίες προβολής, παραδείγματος χάρη. Κάποια βοήθεια σε επενδύσεις με χρήματα μικρά μπορεί να δοθεί. Αλλά τα περισσότερα θα δοθούν από την περιφέρεια και από το κεντρικό κράτος. Εκεί είναι τα χρήματα. Δεν τα έχει ο Δήμαρχος τα χρήματα. Δεν έχει μεγάλο εργαλείο ο Δήμαρχος οικονομικό για να μπορέσει. Χωρίς να το περιορίσει και ο νόμος. Θέλω όμως στους αγρότες, επειδή συναγελάζουν πολύ με αυτούς και άκουσα κάποιες τοποθετήσεις, να πω το εξής. Η αντίληψη της σχέσης αγροτών ή του αγρότη με το κράτος που λέει ότι εγώ είμαι αγρότης, βρίσκομαι σε δύσκολη θέση, που πραγματικά βρίσκομαι. Άρα το κράτος να έρθει να μου λύσει το σύνολο των προβλημάτων μου, υπονοώντας κιόλας χωρίς να μπορώ να κάνω κι εγώ τίποτα, διότι είμαι αμόρφωτος, διότι είμαι έτσι, διότι είμαι αλλιώς, διότι είμαι αλλιώς, είναι λάθος. Δεν είναι λάθος. Ο αγρότης και δυνατότητες έχει και ικανός είναι, πολύ ικανότερος από αστούς, υπό κάποιες προϋποθέσεις. Πρώτον, να ενωθεί. Εάν δεν ενωθούμε, αφήστε τα άλλα. Αφήστε τα άλλα. Δεύτερον, εμείς οι ίδιοι, οι αγρότες, εσείς οι ίδιοι, εγώ δεν είμαι αγρότης, έτσι, θα πρέπει να μπείτε μπροστά και να απαιτήσετε και να προτείνετε από τους άλλους. Μόνο έτσι θα σας ακούσουν και θα σας πιστέψουν. Αν δεν υπάρχουν αυτές οι δύο προϋποθέσεις, δεν υπάρχει εύκολη απάντηση στο πρόβλημα. Ξεχάστε το. Κλείνω. Θεωρώ ότι η τοπική αυτοδιοίκηση έχει ένα επιπρόσθετο ρόλο, τον οποίο πριν εκλεγείτε, δεν ξέρω πόσοι δημοτικοί συμβούλοι είστε εδώ που είστε εκλεγμένοι, μπαίνετε σε μια ουσιαστική διαδικασία να μάθετε το πρόβλημα, μέσα από αυτή τη διαδικασία δηλαδή, να παράξετε ερωτήματα, να δώσετε απαντήσεις για να μπορέσετε όντως να πάρετε τις τύχες στα χέρια σας που λέτε. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό πράγμα και αυτό τουλάχιστον με ευχαριστεί και οφείλω να δώσω συγχαρητήρια στον Αλέξανδρο εδώ που κάλεσε το σωματείο εμπαστώσει να πάρει μέρος σε αυτή την κουβέντα. Σας ευχαριστώ. Πριν δώσω
να κάνεις κλείσιμο, τον κύριο Δελιβοριά, τον υποψήφιο δήμαρχο, να κάνει το τελικό κλείσιμο. Εγώ να προαναγγείλω την επόμενη μας ημερίδα που θα αφορά την παραγωγική εμπορική ανασυγκρότηση της περιοχής του Δήμου Μαραθώνα και θα γίνει στην Αμάτη μετά το Πάσχα. Να έχετε τα αυτιά σας ανοιχτά, θα ακούσετε το μεγάφωνο να περνάει και να σας προσκαλεί. Ο κύριος Δελιβοριάς. Ναι, παίρνοντας αφορμή από τα όσα είπε ο φίλος μου Παναγιώτης ο Ντούσης από το Βαρνάβα, θέλω να πω ότι η δύναμη πολιτών είναι αυτό που λέει το όνομά της. Οι ίδιοι οι πολίτες αποφασίζουν για τον τόπο τους και αυτό είναι μια μεγάλη δύναμη. Εάν πάρουμε εμείς τη Δημαρχία, η εξουσία δεν θα ασκείται από το Δημαρχείο ούτε του Μαραθώνα ούτε της Νέας Μάκρης και θα επιβάλλεται στις άλλες περιοχές. Ο Δήμαρχος θα έρχεται στο Βαρνάβα, στο Γραμματικό, στο Μαραθώνα στη Μάκρη, θα παρίσταται στις συνεδριάσεις του Τοπικού Συμβουλίου και τις αποφάσεις θα τις παίρνετε εσείς. Αυτοί δηλαδή που θα εκλεγούν από εσάς τους ίδιους στα τοπικά συμβούλια. Έχουμε σκοπό να αναβαθμίσουμε τα συμβούλια αυτά. Μέχρι σήμερα τα έχουν υποβαθμίσει και οι αποφάσεις παίρνονται στο κέντρο. Εδώ θα αλλάξουμε το μοντέλο. Θα δώσουμε δηλαδή δυνατότητες και εξουσίες που τις έχει από το Καλλικράτη, αλλά δεν εφαρμόζονται αυτή τη στιγμή, στα τοπικά συμβούλια και οι αποφάσεις θα παίρνονται αποκεντρωμένα, εκεί που πρέπει να παίρνονται. Και αυτό νομίζω ότι θα είναι μια μεγάλη αλλαγή που θα δεσμευόμαστε ότι θα την πραγματοποιήσουμε εφόσον είναι η δύναμη πολιτών και γι' αυτό σας καλούμε όλους να στηρίξετε τη δύναμη των πολιτών. Και κυρίως τη δεύτερη Κυριακή θα σας δώσουμε ένα ραντεβού.